Κυρίες, κύριοι, καλησπέρα σας, καλή σας εβδομάδα. Μία ακόμα Δευτέρα στο Prime Time της Crete TV σε ώρα αιχμής και απόψε θα ανοίξουμε μια μεγάλη δημοσιογραφική έρευνα που αφορά την ηχορύπανση, το χώρο της εστίασης, τους απλούς πολίτες και την καθημερινότητα στην πόλη του Ηρακλείου με σημείο αναφορά στην κανονιστική που πέρασε κατά πλειοψηφία την περασμένη Δευτέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Να σας πω ότι η κανονιστική ψηφίστηκε από την παράταξη του κυρίου Καλοκαιρινού και από την παράταξη του κυρίου Καραμαλάκη. Έχουμε εξαιρετικούς καλεσμένους εδώ στο στούντιο, όμως θα έχουμε και αρκετές απευθείας συνδέσεις και από καταστηματάρχες εστίασης, αλλά και από το κέντρο της πόλης, όπου σας επιφυλάσσουμε και μία, νομίζω, όμορφη έκπληξη. Μαζί μας ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ο κύριος Γιώργος Αγριμανάκης. Καλησπέρα σας, κύριε αντιδήμαρχε, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα, κύριε Δασκαλάκη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η δημοτική σύμβουλος και πρόεδρος του Συλλόγου Εστίασης στο Ηράκλειο, η κυρία Μαρία Ντονακάκη Χαλβατζή. Καλησπέρα σας, κυρία Ντονακάκη. Καλώς ορίσατε. Ο αντιπεριφερειάρχης και πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου, κύριος Στέλιος Βοριάς. Καλησπέρα σας, κύριε Βοριά. Καλώς ορίσατε. Και ο πρόεδρος της ΟΕΒΕΝΗ, ο κύριος Μπάμπης Λεκάκης. Καλησπέρα σας, κύριε Λεκάκη. Καλώς ορίσατε και εσείς. Καλησπέρα, κύριε Σέλιο. Θέλω μια πολύ γρήγορη τοποθέτηση από όλους σας. Ένα ερώτημα που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θέλω να σας πω, κύριε Αγριμανάκη, ότι πριν ακόμα ξεκινήσει η εκπομπή, έρχονται μηνύματα από τηλεθεατές στο email της εκπομπής. Θα βλέπουν και τους τρόπους επικοινωνίας. Ώρα αιχμής στην Crete TV, ομάδα μας και η σελίδα μας στο Facebook. Δασκαλάκης παπάκι cretetv.gr το mail της εκπομπής και 2810-38000 το τηλεφωνικό μας κέντρο. Ζητούν πότε θα τεθεί σε εφαρμογή αυτή η κανονιστική που ψηφίστηκε την περασμένη Δευτέρα στην Αττική Λότζια. Κύριε Δασκαλάκη, ναι, να ενημερώσουμε τους πολίτες του Ηρακλείου, τους συνδημότες μας, ότι η κανονιστική θα είναι σε ισχύ αμέσως μετά την οριστικοποίησή της από την αποκεντρωμένη διοίκηση, όπως ήθιστε να πηγαίνει μια τέτοιου είδους κανονιστική. Δηλαδή, έχει περαστεί, έχει ψηφιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο και έχει πάει με τη σειρά της για την έγκρισή της από την αρμόδια αποκεντρωμένη διοίκηση, όπου και είναι και υπεύθυνη. Εκεί απαιτείται, κύριε Αγριμανάκη, ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Γιατί ακούστε τώρα, τις τελευταίες εβδομάδες, τις τελευταίες ημέρες που μπήκα στη διαδικασία να ασχοληθώ με το απόψινό θέμα εδώ στην εκπομπή, υπήρξαν άνθρωποι από την εστίαση που μου λένε ότι μήπως δίνεται μια μικρή περίοδος χάριτος και να φτάσει μέχρι την περίοδο των εορτών, που έτσι κι αλλιώς η εστίαση έχει την τιμητική της στα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Ακούστε, κύριε Δασκαλάκη, θέλω να είμαι ξεκάθαρος και όσο γίνεται πιο σαφής μπρος τους συνδημότες μας, αναγνωρίζοντας ότι το θέμα της ηχορύπανσης, η σημασία του έχει να κάνει με την διασφάλιση της ποιότητας της καθημερινής ποιοτικής ζωής των πολιτών. Ένα, και ταυτόχρονα με την συνύπαρξη, τη σχέση και την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας, της διασκέδασης και όλων αυτών των συνδημοτών μας που ασχολούνται με το επάγγελμα είτε της διασκέδασης είτε του ψητισμού. Στο πλαίσιο αυτό, αναγνωρίζουμε ότι η ηχορύπανση όντως αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα, αν όχι το σημαντικότερο, στην καθημερινή ποιοτική ζωή των πολιτών. Με πολλές βλαπτικές παρενέργειες στην καθημερινότητα που πολλές φορές έχει να κάνει με αυξημένο στρες, με η ποιότητα ύπνου να είναι στο χειρότερό της, που αποτελεί πολλά σημαντικά και παθολογικά προβλήματα στην συνολική υγεία του ανθρώπου. Οπότε η διαδικασία της κανονιστικής, θέλω να πω, ήταν μια δύσκολη, πολυσυνδετή, πολυεπίπεδη. Και απαιτούσε δράσεις συντονισμένες έτσι ώστε να ισορροπήσει ανάμεσα στην ανθρώπινη ποιοτική ζωή και στην ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας, που και τα δύο τα θέλουμε. Τα θέλουμε ισόρροπα, το ένα να μην βλάπτει το άλλο. Πάνω σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, ως ορίζει και ο νόμος, εμείς πάνω στη διαδικασία του νόμου, πάνω δηλαδή, χωρίς να αντίκειται μπρος τον νόμο, πήραμε την απόφαση στην πρωτοβουλία να κάνουμε μια ρυθμιστική αρχή, ένα κανονισμό τέτοιο που θα διέπει την ισόρροπη αυτή και βιώσιμη ανάπτυξη και της κοινωνίας. Δεν μου απαντάτε όμως στο κομμάτι, θα εφαρμοστεί άμεσα ή μπορεί να εφαρμοστεί και από τις αρχές του 2025. Όχι, όχι, όχι. Άμεση εφαρμογή, εφόσον περάσει όλη τη διαδικασία. Αυτό που ακούγεται για περίοδος χάριτος στην εστίαση δεν ισχύει όσον αφορά την περίοδο των εορτών. Όχι, όχι. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο όρος μέσα στην κανονιστική. Η κανονιστική, εφόσον περάσει από την αποκεντρωμένη διοίκηση, θα είναι και κανονισμός για το Δήμο Ηρακλείου και θα τους διέπει. Θα μπορούσαμε να πούμε δηλαδή ότι θα εφαρμοστεί μέσα στο Νοέμβριο, κάπως έτσι. Φυσικά. Νομίζω, ναι. Αν όλα πάνε καλά, δεν ξέρω το χρονοδιάγραμμα της αποκεντρωμένης διοίκησης, αλλά νομίζω αν όλα πάνε καλά, μέσα στο Νοέμβρι, αρχές Νοέμβρη, θα έχουμε την κανονιστική σε πλήρη. Η αποκεντρωμένη διοίκηση θα μπορούσε να θέσει και ένσταση σε αυτή την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ακούστε, κάτω από προϋποθέσεις, ναι, θα μπορούσε να θέσει και ενστάσεις.
Ευελπιστούμε και ελπίζουμε ότι αυτό δεν θα συμβεί. Mm-hmm. Δεν θα συμβεί γιατί δεν αντίκειται αυτό έναντι του νόμου. Όπως ξέρετε, με βάση το νόμο 3463 του 2006, οι κοινότητες και οι Δήμοι μπορούν να κανονίσουν θέματα ηχορύπανσης, ορών κτλ. Πάνω σε αυτό το πλαίσιο κινηθήκαμε κι εμείς. Νομίζω κινηθήκαμε με έναν τρόπο τέτοιο που δημιουργεί αξία, δεν βλάπτει την αξία και της ζωής αλλά και της επιχειρηματικότητας. Οπότε νομίζω και η επικεντρωμένη διοίκηση θα το κάνει δεκτό και έτσι θα γίνει ένας κανονισμός για όλους μας. Κυρία Ντονακάκη, είστε από τους ανθρώπους και οφείλω να το υπογραμμίσω και να το πω αυτό δημόσια, που από την πρώτη στιγμή φέρατε αυτό το θέμα στην επικαιρότητα. Θέλατε να το διατηρήσετε και κατά τη γνώμη μου ορθώς επιχειρήσατε να θέσετε και τις κόκκινες γραμμές της εστίασης. Είστε και δημοτική σύμβουλος. Την περασμένη Δευτέρα και με τη δική σας ψήφο πέρασε αυτή η κανονιστική. Θέλετε να μου πείτε τι είναι αυτό που άλλαξε από την αρχική πρόταση, που πραγματικά ήσασταν πολύ κάθετοι και σε δημόσιες τοποθετήσεις, σε ρεπορτάζ. Θα σας πω, καταρχήν να πούμε ότι το θέμα της κανονιστικής εκκρεμούσε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, mm-hmm. όπου είχε συσταθεί μια επιτροπή που ήταν και μέλος του Συμβουλίου μας, ο κ. Ζερβάκης, ο αντιπρόεδρός μας, ο οποίος είχε συγηθεί τότε κάποια ωράρια συγκεκριμένα, σύμφωνα δηλαδή με την επιθυμία και των συναδέλφων, για να μπορέσουμε να βρούμε μια λύση και να είμαστε ευχαριστημένοι και εμείς σαν επιχειρηματίες, όπως είπε ο κ. Αγρημανάκης, αλλά και να μην δημιουργούμε πρόβλημα στην ποιότητα ζωής των πολιτών. Τώρα ήρθε η νέα Δημοτική Αρχή να διαβουλευτούμε και να βρούμε μια λύση και για τις δύο πλευρές. Mm-hmm. Αυτό που καταφέραμε ήταν το ότι ο κ. Αγρημανάκης και ο Δήμαρχος Αλέξης Καλοκαιρινός κατάλαβε ότι η επιχειρηματικότητα είναι κάτι που και επιφέρει πολλά έσοδα στο Δήμο και θα πρέπει να τη στηρίξουν με κάποιο τρόπο. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που μας δίνεται η δυνατότητα με αυτή την ειδική άδεια, με αυτή τη γνωστοποίηση που μπορούμε μέσω μιας πλατφόρμας να δηλώσουμε το ωράριο που θέμε, σύμφωνα πάντα με την νομιμότητα, τα ντεσιμπέρ που προβλέπει ο νόμος, γιατί και ο Δήμος δεν μπορεί να παραβιάσει την νομοθεσία mm-hmm. από τη στιγμή που η κυβέρνηση αποφασίζει είτε για το ωράριο κοινής ησυχίας είτε για τα ντεσιμπέρ. Όμως ότι μας δίνει τη δυνατότητα να το εφαρμόσουμε στα ωράρια που θέλουμε μέχρι κάποια ώρα, αρκετά καλή ώρα να πω για μας, κυρίως τα κλαμπ, τα οποία ανοίγουν από τις 10 και μετά, γιατί δεν μπορούμε να περιορίσουμε και εμείς τα ωράρια και να καταδικάσουμε αυτά τα μαγαζιά να μην μπορούν να δουλέψουν ή να διώξουν τους εργαζόμενούς τους. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε, γιατί υπάρχει μια παραφιλολογία, μια παρερμηνία, ποιους αφορά αυτή η κανονιστική. Κυρίως αφορά την εστίαση που έχει να κάνει με το φαγητό, τα lounge bar, αυτά που έχουν και ανοιχτούς χώρους. Ακριβώς. Τα νυχτερινά κέντρα, και θέλω να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, γιατί υπάρχει και σε εμάς γίνεται κρούση, μας ρωτάνε. Mm-hmm. Τα μεγάλα νυχτερινά μαγαζιά, όπως τα μαγαζιά που έχουν ζωντανή μουσική, τα λεγόμενα μπουζουξίδικα. Είναι άλλη νομοθεσία, θέλετε να πείτε. Ή τα μεγάλα κλαμπ που παίζουν δυνατή μουσική, αυτά είναι άλλη νομοθεσία. Και δεν επηρεάζεται, από αυτήν την κατάσταση. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ό,τι αφορά τα κέντρα διασκέδασης, εκεί έχουν τα ντεσιμπέλ να είναι μέχρι 100. Mm-hmm. Είναι άλλη νομοθεσία στα κέντρα διασκέδασης. Ό,τι αφορά τα κλαμπ όμως, επηρεάζονται πάρα πολύ με αυτή την κανονιστική. Τα κλαμπ εννοείται κυρίως στα 100 ντεσιμπέλ. Ναι, δεν είναι στα 100 ντεσιμπέλ. Είναι σε ανοιχτούς χώρους και λειτουργούν ανοιχτά μαγαζιά. Γιατί απ' έξω στους εξωτερικούς χώρους τα ντεσιμπέλ είναι μέχρι 35 το πολύ. Άρα λοιπόν αυτά τα μαγαζιά είναι εκ των πραγμάτων καταδικασμένα. Άρα θα έπρεπε να υπάρχει η δυνατότητα της χρήσης μουσικής με αυτή την άδεια, εφόσον βέβαια έχουν αυτή την έκθεση, την τεχνική που λένε από μηχανολόγο, όπου φαίνεται αν πραγματικά παραβιάζουν και κάνουν δημιουργία. Κατανοείται όμως σε εστίαση και το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι πολίτες, κυρία Ντονακάκη, σε κάποια σημεία της πόλης του Ηρακλείου, που κακά τα ψέματα όλοι ζούμε σε αυτήν την πόλη. Τους καλοκαιρινούς μήνες είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση που αναγκάζονται να έχουν ανοιχτά και τα παράθυρα. Κάτι, επειδή υπάρχει μια παρεξήγηση σε αυτό, γιατί νομίζουν ότι η εστίαση θέλουν να δουλεύουμε και μόνο να κερδίζουμε χρήματα εις βάρος των πολιτών. Δεν ισχύει αυτό. Mm-hmm. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Εμείς απλά θέλαμε να έχουμε τη δυνατότητα για αυτά τα μαγαζιά, τα οποία έχουν κάνει μεγάλες επενδύσεις, έχουν δώσει πάρα πολλά χρήματα, απασχολούν πάρα πολλούς εργαζόμενους, να μπορούν να υπάρχει ένα παραθυράκι, να μπορούν και αυτοί να δουλέψουν. Μάλιστα. Δεν θέλαμε να δημιουργούμε πρόβλημα στην υγεία ούτε στην ποιότητα ζωής των πολιτών. Επειδή σε πολύ λίγο θα καλησπερίσουμε και τον κύριο Ποτουρίδη από τον σύλλογο που έχουν οι πολίτες, το Σύλλογος Ποιότητας Ζωής στο Ηράκλειο, θα ήθελα να έρθω σε εσάς, κύριε Βοριά, και θα σας ρωτήσω με την ιδιότητα του Προέδρου του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου. Εδώ, αυτή η κανονιστική θα μπορούσε να προκαλέσει και μια εργασιακή ανασφάλεια για ανθρώπους που εργάζονται στην εστίαση. Κοιτάξτε, κύριε Δασκαλάκη, η αλήθεια είναι ότι ο χώρος της εστίασης είναι ένας κλάδος που μπορεί στο παρελθόν να στήριξε τα ζητήματα της εργασίας. Ωστόσο όμως τώρα που μιλάμε... Καταρχήν να σας διακόψω και να κάνω μία διευκρίνηση. Ορθώς το ρωτάει ο τηλεθεατής. Αυτή η κανονιστική αφορά
τον Δήμο του Ηρακλείου. Άρα, όλα τα καταστήματα που βρίσκονται εντός των ορίων του Δήμου Ηρακλείου. Επειδή έρχονται μηνύματα από την περιοχή του Μαλεβιζίου και από την περιοχή της Αμμουδάρας, εκεί είναι άλλος Δήμος, ισχύουν άλλα δεδομένα, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, όπως και δύο μηνύματα που έχουν έρθει από την περιοχή της Χερσονήσου. Μιλάμε για την κανονιστική στον Δήμο του Ηρακλείου και συγκεκριμένα στην πόλη του Ηρακλείου. Ναι, κύριε Βοριά. Ωστόσο, όμως, η εστίαση θα πρέπει να τη δούμε ξεχωριστά, όπως πολύ σωστά είπατε. Άλλο η εστίαση, άλλο το κλαμπ, άλλο το νυχτερινό κέντρο. Σίγουρα μπορεί να μιλάμε μια ηχορύπανση της επιχείρησης σε σχέση με τους πολίτες, αλλά πάντα υπάρχει και η σχέση με τους εργαζόμενους, δηλαδή το εσωτερικό, από ό,τι γίνεται. Θα πρέπει να δούμε δηλαδή και το ζήτημα αν να μην εκτίθονται οι εργαζόμενοι για πολλές ώρες εν τη συμπέλη που μπορεί ακόμη να πάθουν και ζημιά. Mm-hmm. Γιατί υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Από εκεί και πέρα όμως θέλουμε ένα κανονικό, ένα επιχειρήσεις οι οποίες και να στηρίζει τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα από την άλλη, αλλά και από την άλλη να επικρατεί και λογική. Εγώ δεν φαντάζομαι επιχείρηση, ειδικά που είναι για ένα κλαμπ, να μην έχει μια ηχορύπανση. Για μια επιχείρηση δηλαδή η οποία θα λειτουργεί μετά τις 10 η ώρα το βράδυ, οφείλει να έχει μια ηχορύπανση και να έχει μια τέτοια επένδυση, έτσι ώστε να μην είναι. Γιατί και οι πολίτες είναι εργαζόμενοι που θέλουν το βράδυ να πάνε να ξεκουραστούν, να ησυχάσουν, να κοιμηθούν. Αν ακούνε δηλαδή μουσικές μέχρι τις 1 η ώρα μετά από τα μεσάνυχτα, καταλαβαίνουμε όλοι ότι βρίσκονται σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Ευχαριστώ τους τηλεθεατές που με βοηθάνε. Ομολογουμένως είναι πολύ εύστοχες οι ερωτήσεις σας. Προτού έρθω σε σας, κύριε Λεκάκη. Κύριε Αγριμανάκη, ερώτημα τηλεθεατή. Η αλήθεια είναι ότι το είχα και εγώ στη λίστα να σας το μεταφέρω, μιας και βλέπω όμως ότι επιμένει, θα το μεταφέρω. Κλείνει η μουσική. Ακριβώς. Δεν κλείνει το κατάστημα. Χαίρομαι που το διευκρινίσατε. Άρα, αν εγώ είμαι σε ένα πεζόδρομο της πόλης του Ηρακλείου, απλά μετά τη 1 η ώρα δεν θα ακούω μουσική το καλοκαίρι. Μπορώ όμως να καθίσω στο κατάστημα. Κύριε Δεσκαλάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για το ερώτημα και τον τηλεθεατή σας. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, να είναι απόλυτα σαφές. Δεν μιλάμε για το κλείσιμο του μαγαζιού. Μιλάμε για το πότε παίζει η μουσική του μαγαζί και πότε επιβάλλεται να σταματήσει η μουσική του. Mm-hmm. Το πότε θα κλείσει είναι, το διέπουν άλλοι κανόνες. Τώρα, σε ό,τι αφορά την κανονιστική, πρέπει επίσης να διευκρινίσω ότι μιλάμε για τους πάντα για τους κλειστούς χώρους. Δηλαδή για τα μαγαζιά που δεν είναι υποχρεωτικό. Ένα μαγαζί εστίασης, για να καταλάβετε, δεν είναι υποχρεωτικό να δηλώσει αν παίξει ή δεν παίξει μουσική. Στην πορεία γίνεται αυτή. Mm-hmm. Γι' αυτό και στην κανονιστική, αν είδατε τώρα, είναι υποχρεωμένος αυτός που θα ανοίξει ένα μαγαζί από τώρα και στο εξής να δηλώνει αν θα παίξει μουσική ή αν δεν θα παίξει. Γιατί αν θα παίζει μουσική το κατάστημά του, θα είναι υποχρεωμένος να λάβει υπόψη του. Άρα, την κανονιστική. Το κομμάτι της ηχορύπανσης αφορά μόνο τη μουσική. Δηλαδή, αν στον δρόμο ακριβώς είναι 150 άτομα που κάθονται σε ένα μαγαζί και μιλάνε, αυτό δεν είναι ηχορύπανση. Ακριβώς. Είναι ερώτημα τηλεθεατή. Ακριβώς, όπως μάλιστα. Κύριε Λεκάκη, έρχομαι σε εσάς. Θα επιχειρήσω απόψε να σας λύσω όλες τις απορίες, γιατί είναι ένα θέμα που ομολογουμένως απασχολεί πάρα πολύ την πόλη του Ηρακλείου. Δηλαδή, εγώ τις τελευταίες μέρες και νύχτες, όπου βρεθώ, αυτό το πράγμα με ρωτάνε. Κύριε Λεκάκη, θέλω λίγο να μου συνεχίσετε τον προβληματισμό του κυρίου Βοριά. Η εστίαση έχει χτυπηθεί ανελαίητα τα τελευταία χρόνια. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πέρασε διαπυρός και σιδήρου την περίοδο της πανδημίας. Ξέρω αν ήταν εδώ πέρα κάποιος από την κυβέρνηση, θα πει, μα πήραν όμως κάποιο βοήθημα. Όσο βοηθήματα και να πάρεις, όταν η επιχείρησή σου είναι κλειστή, κέρδος δεν έχεις. Αυτό είναι ξεκάθαρο, το λένε και τα απλά μαθηματικά. Τι μπορεί να προκύψει από αυτό? Και επειδή οφείλουμε να είμαστε όλοι προσεκτικοί στις δημόσιες τοποθετήσεις, κατανοώ απόλυτα και το κομμάτι της ηχορύπανσης, βεβαίως. Οι άνθρωποι δικαιούνται να μπορούν να κοιμηθούν με την ησυχία τους. Βεβαίως. Και να πούμε καταρχήν και να ξεκαθαρίσουμε ότι μπορεί οι επιχειρήσεις να πήραν βοηθήματα από την πλευρά της πολιτείας για να στηριχτούν την εποχή της πανδημίας που ήταν κλειστά. Δυστυχώς πρέπει να γνωρίζουμε όμως και να γνωρίζουν και οι πολίτες ότι τα χρήματα αυτά, η πλειοψηφία τους, πρέπει να επεστραφεί από τους επιχειρηματίες. Άρα, αυτή τη στιγμή οι επιχειρηματίες αυτοί δουλεύουν για να πληρώνουν χρήματα τα οποία πήραν για να κρατήσουν τις επιχειρήσεις τους ανοιχτές. Και θα πρέπει να δουλέψουν για να μπορέσουν να τα πληρώσουν. Και δεν είναι μόνο αυτό. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά και πρέπει να ξέρουν και όλοι οι πολίτες ότι εμείς εστερνιζόμαστε και σαν επαγγελματίες ότι σίγουρα δεν θα πρέπει να ενοχλούμε αυτούς που θέλουν να ξεκουραστούν και να ησυχάσουν. Όλοι θέλουμε την ηρεμία μας και εμείς είμαστε επαγγελματίες και εμείς πρέπει να ξεκουραστούμε. Αλλά όταν έχουμε όμως μια πόλη την οποία τη θέλουμε ζωντανή και θέλουμε μια πόλη που τα τελευταία χρόνια προσπαθούμε να την κάνουμε τόπο προορισμού,
Έχουμε ένα κέντρο του Ηρακλείου το οποίο θέλουμε να το κάνουμε τόπο προορισμού και ζητάμε συνεχώς να έρχονται από άλλες πόλεις Σαββατοκύριακα για διαμονές. Θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι με κάποιο τρόπο να εξυπηρετηθούν. Το κυριότερο θέμα που υπάρχει σε αυτές τις περιπτώσεις είναι η διαμονή τους και η σύντησή τους. Mm-hmm. Μιλάμε για τη διασκέδαση. Αν εμείς κλείσουμε τη διασκέδαση, δεν θα χρειάζεται να είναι τόπος προορισμού. Θα βρουν άλλους τόπους να βρουν. Εσείς και έχετε εναλλακτική πρόταση, γιατί φαντάζομαι η Δημοτική Αρχή είναι μια αρχή που μπορεί και να ακούσει και μπορεί και να διαφοροποιηθεί αν χρειαστεί. Βεβαίως τώρα έχει ψηφιστεί η κανονιστική. Όμως έχουν τη δυνατότητα να κάνουν και κάποιες παρεμβάσεις και κάποιες τροποποιήσεις. Νομίζω, κύριε Δασκαλάκη, ότι και με τις παρεμβάσεις μας που έγιναν και στη διαβούλευση, νομίζω ότι και η Δημοτική Αρχή έκανε ένα βήμα πίσω, γιατί οι ώρες που είχε στην αρχική ψήφιση της κανονιστικής ήταν τελείως διαφορετικές με τις ώρες που ψηφίστηκαν στην κανονιστική την προηγούμενη Δευτέρα. Κυρία Ντονακάκη, συγγνώμη, θέλω να κάνω λίγο πιο διαδραστική τη συζήτηση. Θα επανέλθω σε εσάς σε αυτό που λέει τώρα ο κύριος Λεκάκης. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι από αυτήν την κανονιστική ή έτσι ή αλλιώς είναι χαμένη η εστίαση. Το χαμένη δεν θα το έλεγα ότι είναι ακριβώς, γιατί εφόσον υπάρχει δυνατότητα, σας ξαναλέω, να μπορούμε με αυτή την ειδική άδεια και πάντα με τις προϋποθέσεις που είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε σαν επιχειρηματίες. Γιατί δεν είναι ότι ενοχλούμε μόνο αν δημιουργούμε η χορύπανση στους πολίτες ή τους επισκέπτες μας. Και εμείς οι ίδιοι, όπως είπατε, και οι εργαζόμενοι μας δεν αντέχουν. Άρα λοιπόν θα πρέπει να παίζουμε στα προβλεπόμενα ντεσιμπέλ. Σίγουρα θα μπορούσαν να ήταν λίγο καλύτερα τα πράγματα, δηλαδή η αύξηση του ορίου των ντεσιμπέλ είναι κάτι που θα έπρεπε να το δούμε, γιατί τα 85 είναι πάρα πολύ λίγα και κυρίως για τα μαγαζιά που διασκεδάζουμε. Όπως επίσης και το θέμα αυτό που συμβαίνει με το αυτόφορο, που κάνουν αναγκαστική προσαγωγή και μας ταλαιπωρούν έτσι όταν κάποιος δημιουργεί προβλήματα. Αυτά πρέπει λίγο να τα λούμε σε κυβερνητικό επίπεδο. Θα πάω στην πορεία και στο κομμάτι. Ναι, αλλά ό,τι αφορά, όμως τη δυνατότητα χρήσης μουσικής, θεωρώ ότι το παραθυράκι αυτό που είπα και πριν βοηθάει αρκετά. Μάλιστα. Κύριε Λεκάκη, με αφορμή αυτό, αυτή τη στιγμή εσείς είστε ικανοποιημένος έτσι όπως έχει διαμορφωθεί αυτή η κανονιστική, γιατί για να πάρεις κάτι πρέπει και να δώσεις κάτι. Και εδώ αντιλαμβάνομαι ότι και οι πολίτες αλλά και οι άνθρωποι της εστίασης βρήκαν μια κοινή γραμμή, ένα κοινό σημείο πλεύσης που απαραίτητα δεν θα είναι και το 100% επιθυμητό αποτέλεσμα για τις δύο πλευρές. Νομίζω ότι αναφέρατε πριν και το αναφέρατε και στον κύριο Αντιδήμαρχο ότι αν ένα μαγαζί είναι ανοιχτό και δεν παίζει μουσική και έχει 100 ανθρώπους απ' έξω, ήδη δημιουργούν η χορύπανση. Αυτή η χορύπανση που δημιουργούν 100 πολίτες, μιλώντας και μόνο, για να μην βάλουμε τη διαδικασία της διέλευσης από τους δρόμους με τα αυτοκίνητα είτε με τα δίκυκλα που δημιουργούν και αυτά μια φασαρία, νομίζω ότι και αυτά ακόμα ενοχλούν. Από εκεί και πέρα, εμείς με αυτή την κανονιστική μπορεί να μην είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι. Είχαμε ζητήσει με διαφοροποίηση, κύριε Δασκαλάκη, και σε συνεργασία και με το Σύλλογο για τις ημέρες των εορτών. Δεν μπορούμε να έχουμε τις ημέρες τις εορταστικές που είναι συγκεκριμένες. Έχουμε τα Χριστούγεννα, έχουμε την Πρωτοχρονιά, συγκεκριμένες μέρες. Ομολογουμένως είναι και μια καλή περίοδος για το Ηράκλειο. Που θα μπορούσε να ήταν μέσα στην κανονιστική μια τελείως διαφορετική αντιμετώπιση για τα καταστήματα που πρέπει να λειτουργήσουν. Μάλιστα. Ακόμα και εμείς οι ίδιοι, σαν πολίτες, επιθυμούμε τις μέρες αυτές τις εορταστικές να φύγουμε, να πάμε σε ένα μαγαζί, να διασκεδάσουμε, να περάσουμε καλά. Και αν πάμε σε ένα μαγαζί το οποίο δεν θα έχει μουσική και είναι κλειστά, θα βρούμε ένα άλλο μαγαζί ή ένα άλλο τόπο προορισμού να πάμε, που είναι πάρα πολύ κοντά, όπως αναφέρατε, είτε είναι Χερσόνησο, είτε είναι περιοχή Δήμος Μαλεβιζίου, Μαλεβιζίου στο οποίο θα μπορέσουμε Μάλιστα. να πάμε, με αποτέλεσμα να έχουμε ερημοποίηση του κέντρου της πόλης και τους πολίτες να μην χρειάζεται να κατεβαίνουν στο κέντρο για να μπορέσουν να διασκεδάσουν. Μάλιστα. Άρα, ναι, βέβαια, εμείς είπαμε και το άλλο, ότι θα πρέπει και τα μαγαζιά να συμμορφωθούν και να παίζουν όπως ορίζει ο νόμος, έτσι ώστε να μην ενοχλούν. Δεν χρειάζεται να είναι τέρμα η μουσική. Και η χαμηλή μουσική νομίζω ότι φτάνει για να μπορέσει να λειτουργήσει, να πάει και ο άλλος και να κάνει και την παρέα του και να συζητήσει και να πιει το ποτό του. Διαβάζοντας την κανονιστική, με όλο το σεβασμό στο πρόσωπό σας, κύριε Αγρημανάκη, νομίζω ότι σαν δημοσιογράφος αλλά και σαν πολίτης έχω δικαίωμα να έχω προσωπική άποψη. Διαφωνώ λίγο στο κομμάτι με τους μουσικούς του δρόμου. Και θα σας πω γιατί, και είναι και μία άποψη που επικρατεί πάρα πολύ στην πόλη του Ηρακλείου. Κατά τη γνώμη μου, οι καλλιτέχνες αυτοί, οι εξαιρετικοί καλλιτέχνες που διαθέτει η πόλη του Ηρακλείου, επιτελούν ένα πολύ σημαντικό έργο σε ένα πολύ βοο κέντρο που πολλές φορές, ειδικά τις καθημερινές ημέρες, ακούγοντας αυτή η μουσική, μπορεί να σε ταξιδέψει και μακριά από τα προβλήματά σου.
Οφείλω να δώσω χώρο και χρόνο σε αυτούς τους εξαιρετικούς καλλιτέχνες που έχει η πόλη του Ηρακλείου. Πάμε στην πλατεία των Λιονταριών. Καλλιτέχνης είναι και η Γεωργία Μακάκη, γιατί κάνει εξαιρετικά ρεπορτάζ. Καλησπέρα, Γεωργία. Και έχεις μαζί σου καλλιτέχνες του δρόμου στο Ηράκλειο. Του μουσικού του δρόμου. Ακριβώς. Βεβαίως. Βλέπετε το σκηνικό μουσικό. Καλλιτέχνες του δρόμου. Μουσικού του δρόμου. Που δίνουν μια νότα χαράς, μια νότα αισιοδοξίας στο Ηράκλειο. Όμως, Μάνο, πριν περάσουμε στα προβλήματα, λέω να ξεκινήσουμε να πάρουμε μια γεύση μουσικά και μετά επαναρχόμαστε. Βεβαίως. Από την πρώτη γειτονιά γνωρίσα 10 παιδιά. Με φύσω κάνα μάτι πάρα σε ένας μέτρος στενά. Συνεργεία λαϊκά, υγεία στρώπιζαν ήχους. Και τα όνομα ξεπερνούσαν, κολούσαν μόλι τους τοίχους. Στη χώρα αυτή που το όνομα ο κάθε κομπογιάννητης. Δεν είχα μόνο να φτιάξει στόχους και επιταλήσεις. Θέλαμε απλά αντίδραση στο δόγμα του τρόμου. Τα παρατήσαμε όταν χάσαμε τη μάχη του δρόμου. Τώρα μου λες πως πλήθεις. Είσαι πρωταλήθης, ενοχλεί ο χνήτης και κάποιος ασφαλής. Πολίτες και πολιτικοί, απολυτοί, χριστιανοί, αγρότες και νησιώτες. Ακόμα έχουν να καρποθούν τούτοι και δόξες. Και πες μου τελικά, τι θα είναι πιο καλά, το να είμαστε μαζί, να είσαι μοναχικά, γειτονιά, γειτονιά. Πες μου αλήθεια είναι καλά, αλήθεια πες μου στάρεις, μόνο φρόνημα παιδιά. Και πες μου ιδανικά, τι θα είναι πιο καλά, το να είμαστε μαζί, να είσαι μοναχικά, γειτονιά, γειτονιά. Αλήθεια είναι καλά, αλήθεια πες μου στάρεις, μόνο φρόνημα παιδιά. Ναμ, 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 ναμ. Έχω την άνεση του χρόνου, χρόνος είναι χιλιά. Με κοιτάνε στα μάτια πελαγωμένα παιδιά. Πώς βρίσκεις την άρνηση, σκοτάδι τα κενά. Με ελευθερώνει η αγάπη και να μοιράζω χαρά. Τώρα μου λες πως πλήτης, είσαι πρωταλήτης. Σε ενοχλεί ο χνήτης και κάποιος ασφαλήτης. Πολίτες και πολιτικοί, απολυτοί, χριστιανοί, αγρότες και νησιώτες. Ακόμα έχουν να καρποθούν τούτοι και δόξες. Πες μου τελικά, τι θα είναι πιο καλά, το να είμαστε μαζί, να ζεις μοναχικά, γειτονιά, γειτονιά. Πες μου αλήθεια είναι καλά, αλήθεια πες μου στάρεις, μόνο φρόνημα παιδιά. Και πες μου ιδανικά, τι θα είναι πιο καλά, το να είμαστε μαζί, να ζεις μοναχικά, γειτονιά, γειτονιά. Αλήθεια είναι καλά, αλήθεια πες μου στάρεις, μόνο φρόνημα παιδιά. Ναμ, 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 ναμ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Ευθύμη. Ευχαριστούμε τον Ευθύμη. Και ώρα αιχμής, μπορεί να μας κάνεις ένα στίχο για την ώρα αιχμής, πάμε. Οκ. Κρήτη TV. Κρήτη TV. Ώρα αιχμής με την Γεωργία, με το μικρόφωνο και το Μάνο Δασκαλάκι. Hey, άκουσε κάτι, έχω να σου πω μια ιστορία. Τα λέμε εδώ από τον Λιονταριών την πλατεία και του Δήμαρχου. Σκοπεύουμε να κάνουμε χαλάστρα σε αυτό που ετοιμάζει και το έχουμε αφήσει εκεί στην κρεμάστρα. Hey, είναι ο Ευθύμης στο μικρόφωνο εδώ και έχω δίπλα τον Στέφαν, τον καλό μου αδερφό και τον Γιάννη. Hey, ξενυχτήσαμε χθες βράδυ και επειδή το που αποφασίσαμε να πάρουμε μέρος στην εκπομπή σας και να σας πούμε με ένα χάδι. Κρήτη TV. Κρήτη TV. Ευχαριστούμε πολύ, Ευθύμη. Μας παρέσει στο ρυθμό. Ευχαριστούμε πολύ. Ευθύμης. Ευχαριστούμε. Γεωργία, νομίζω ότι. Γεωργία, θέλω λίγο να μεταφέρουν τα δικά τους προβλήματα. Είναι εδώ και ο κύριος Αγριμανάκης. Και επειδή ο κύριος Αγριμανάκης είναι ένας άνθρωπος που έχει και χιούμορ και έχει και αντίληψη και ζει στην καθημερινότητα, δεν είναι ένας άνθρωπος που έπεσε αλεξιπτωτιστής στην πόλη του Ηρακλείου, νομίζω ότι μπορεί να ακούσει αυτά τα εξαιρετικά ταλέντα, αυτούς τους εξαιρετικούς ανθρώπους που μας συντροφεύουν χωρίς να τους γνωρίζουμε στους δρόμους της πόλης του Ηρακλείου. Έτσι ακριβώς, Μάνο. Έχουμε δίπλα μας τον Ευθύμη, ο οποίος είναι μουσικός του δρόμου αρκετά χρόνια. Να πούμε ότι βρίσκονται βεβαίως και άλλοι μουσικοί του δρόμου εδώ δίπλα μας. Να πούμε ότι διαφωνούν σε πολλά σημεία της κανονιστικής του Δήμου Ηρακλείου, που ορίζονται 10 σημεία. Βρισκόμαστε, Μάνο, σε ένα σημείο στα Λιοντάρια που απαγορεύεται να παίζουν μουσική, σε μνημεία δηλαδή κοντά και στη Λότζια, και διαφωνούν κάθετα και στα σημεία που έχουν οριστεί. Όπως επίσης και στη πλατφόρμα στην οποία θα πρέπει να μπαίνουν οι μουσικοί του δρόμου και να δηλώνουν ώρα και πότε που θα πέσουν μουσική. Ευθύμη, ο λόγος σε εσάς. Γεωργία, ναι. Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε μέλη της Συλλογικότητας των Καλλιτεχνών του Δρόμου Ηρακλείου και εκφράζουμε όχι μόνο το δικό μας αγώνα, αλλά έναν αγώνα που σε λίγο θα αφορά και όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί εδώ απλά γίνεται μια κακή αρχή, θα πω. Κακή αρχή γιατί μέχρι τώρα
είναι ελεύθερο το να παίζεις μουσική στους δρόμους και όχι μόνο μουσική. Γι' αυτό και είμαστε οι καλλιτέχνες του δρόμου και όχι απλά μουσική του δρόμου. Είναι ελεύθερο το να εκφράζεται καλλιτεχνικά οποιοδήποτε θέλει, από τη στιγμή φυσικά που σέβεται κάποια απλά πράγματα όπως οι ώρες κοινής ησυχίας και όπως το γεγονός ότι δεν του ανήκει μια θέση αποκλειστικά στον δρόμο. Βρισκόμαστε στα λιοντάρια που απαγορεύεται. Βρισκόμαστε στα λιοντάρια που αυτή τη στιγμή, όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, θεωρείται ότι η παρουσία μας εδώ κάνει κακό στα μνημεία. Και πρόκειται για ένα σημείο στο οποίο υπάρχει εκρηκτική εμπορική δραστηριότητα και νομίζω ότι ακούγεται τουλάχιστον σαν μια πολύ κακή πρόφαση το να ισχυρίζεται αυτή τη στιγμή ο Δήμος ότι οι καλλιτέχνες του δρόμου φθήρουν με την παρουσία τους εδώ τα μνημεία. Γεωργία, να δώσουμε και στα άλλα παιδιά το λόγο για να πάρει το λόγο με τον κύριο Σαγρημανάκη. Αυτό που συμβαίνει σε όλες τις υπόλοιπες περιοχές της Ελλάδας είναι ότι είναι ελεύθερη η καλλιτεχνική έκφραση όποτε έχει στο παρελθόν επιχειρήσει ένας δήμος ή η δημοτική αστυνομία ή αστυνομία ή το λιμενικό να επιβάλλει ένα πρόστιμο, το έχει πάρει πίσω. Γιατί πρώτα απ' όλα ο κόσμος στον οποίο απευθύνεται ένας καλλιτέχνης του δρόμου το αγαπάει αυτό και το θέλει. Βεβαίως. Εδώ έχουμε το λόγο και σε άλλα παιδιά, στο Γιάννη και στο Στέφανο. Λοιπόν, Γιάννη, καλησπέρα, τι είναι για τα νέα δεδομένα που θα πρέπει να συμμορφωθείτε σε ένα πλαίσιο. Λοιπόν, να πούμε αρχικά ότι έχουν υπάρξει άλλοι δήμοι εδώ στην Κρήτη όπου μας έχουν προσκαλέσει να παίξουμε στους δρόμους του Δήμου τους και αυτό έχει γίνει με πολύ αγάπη, με μεγάλη αγκαλιά το οποίο έρχεται σε μεγάλη αντίθεση ας πούμε με το τι βιώνουμε εδώ, στο μέρος που ζούμε. Αρχικά να πω ότι το κομμάτι της πλατφόρμας, της ηλεκτρονικής πλατφόρμας που παρουσίασε ο κύριος Αγρημανάκης στο Δημοτικό Συμβούλιο φαίνεται ένα πολύ καινοτόμο σχέδιο, αλλά έχει μια τεράστια προβληματική από τη βάση της. Αν δεν συμμετέχει κάποιος αυτό, γιατί μπορεί κάποιο άτομο να μην μπορεί να έχει πρόσβαση καν στο ίντερνετ ή για οποιοδήποτε άλλο προσωπικό λόγο, αυτό καθιστά το άτομο παράνομο. Με λίγα λόγια, είναι μια έμεση αδειοδότηση, η οποία μας βρίσκει αντίθετους εμάς. Ενώ τώρα γίνεται η συνεννόηση μεταξύ σας, τηλεφωνικά. Φυσικά, φυσικά. Έχουμε έτσι κι αλλιώς οι καλλιτέχνες του δρόμου στο Ηράκλειο και έχουν υπάρξει και άλλες προσπάθειες και σε άλλα νησιά, όπως είναι η Σύρος που έχω βρεθεί και εκεί, να υπάρξει πολύ καλή συνεννόηση μεταξύ των μουσικών και των καλλιτεχνών. Έτσι κι αλλιώς έχουμε μια συνεννόηση όχι μόνο τηλεφωνικά, αλλά και μέσα από μια άτυπη διαδικτυακή ας πούμε, κατάσταση. Έτσι ώστε να μπορούμε να προσέχουμε να αναπνέει η πόλη, να μην είμαστε συνέχεια στο ίδιο μέρος, να ερχόμαστε σε συνεννόηση με τους καταστηματάρχες, να μπορούμε να υποδεχόμαστε τον κόσμο, τον καλλιτέχνη που θα έρθει στο Ηράκλειο, να του εξηγήσουμε, να τον υποδεχτούμε και να βρούμε όλη μια κοινή χρυσή τομή ώστε να υπάρχουμε και να εκφραζόμαστε. Και έχουμε σκοπό να κάνουμε ό,τι χρειάζεται ώστε να διασφαλίσουμε την ελεύθερη καλλιτεχνική έκφραση, γιατί αυτό σίγουρα είναι πολύ στενό το πλαίσιο για να μας χωρέσει. Αυτό συμβαίνει σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, δηλαδή αυτό το πλαίσιο της κανονιστικής του Δήμου Ηρακλείου. Η πόλη του Ηρακλείου είναι μια φιλόξενη πόλη για τους καλλιτέχνες του δρόμου. Μέχρι τώρα είναι δεδομένου ότι ήταν. Δεδομένου ότι στο Ηράκλειο μόνο φέτος φτάσανε πάνω από 40 καλλιτέχνες και με τσίρκο και με κουκλοθέατρο και τραγούδι, χορός. Οπότε μέχρι τώρα ήταν. Δεν ξέρω τι θα γίνει από εδώ και μπρος. 40 καλλιτέχνες και θέσεις είναι 10. Ελάτε και εσείς κύριε Στέφανε. Καλησπέρα και έχουμε και την Πέλα. Λοιπόν, τι λέτε και εσείς για όλα αυτά. Εγώ συμφωνώ πάρα πολύ με τα παιδιά γενικότερα. Αυτό που με ανοχλεί πάρα πολύ είναι το αποκλεισμό που υπάρχει με φιλοξενούμενος που εγώ που είμαι ξένος, που ακούγεται κιόλας, ένιωθα πάρα πολύ φιλοξενούμενος εδώ και αυτό πρόσφερα και σε άλλες καλλιτέχνες και τώρα δεν ξέρω πώς να μπορώ να το προσφέρω με αυτή την κανονιστική πια. Φοβάσαι το πρόστιμο πλέον, έτσι. Και το πρόστιμο και την παρανομία του καλλιτεχνών. Αυτό είναι προβληματικό για όλους μας και για το κάθε φιλοξενούμενο που νομίζω η Κρήτη είναι πάρα πολύ γνωστή πως είναι ωραία. Μεγάλη κορυφή λοιπόν, της φιλοξενίας. Συγγνώμη. Να το ξαναδεί. Γεωργία, επειδή τόση ώρα ακούει με μεγάλη προσοχή. Ακούει με μεγάλη προσοχή ο κύριος Αγρημανάκης και χαίρομαι ιδιαίτερα που σήμερα δίνουμε φωνή σε αυτούς τους εξαιρετικούς καλλιτέχνες.
τους οποίους όλοι τους έχουμε θαυμάσει και τους θαυμάζουμε σε κεντρικά σημεία της πόλης του Ηρακλείου. Θα ήθελα να κάνει ένα σύντομο σχόλιο. Ναι, κύριε Γρημανάκη. Κύριε Σκαλάκη, πρέπει να σας πω πρώτα απ' όλα ότι ακούω και εγώ τον Στέφανο, τον Ευθύμη, τον Γιάννη με πολύ σεβασμό και με πολύ αγάπη για αυτό που κάνουν. Πρέπει να σας πω και να αναγνωρίσω πλήρως ότι η μουσική του δρόμου είναι μια συλλογικότητα που μέσα από αυτούς αναδεικνύεται το ηχόχρωμα της πόλης, δίνει ένα τόνο, ιδιαίτερα στις γιορτινές μέρες, αλλά και όχι μόνο στην καθημερινότητα της ζωής της πόλης. Εμείς δεν βάλαμε αποκλεισμό και θέλω παρακαλώ να φύγει αυτή η λέξη, γιατί δεν ακούγεται πολύ όμορφη. Ναι, γιατί αλλά δεν όταν λέτε αποκλεισμός για 10 θέσεις και οι καλλιτέχνες μπορεί το καλοκαίρι να φτάνουν 40. Ακούστε. Πρέπει να σας πω το εξής. Υπάρχουν 10 θέσεις. Τις 10 θέσεις τις βάλαμε εμείς. Έχοντας ήδη ζητήσει από την συλλογικότητα να μας φέρει θέσεις που ευθύ πιστεύει ότι μπορούν να αναπτυχθούν αυτές οι καλλιτικές δραστηριότητες. Δεν ήρθαν αυτές οι θέσεις. Εμείς βάλαμε και είμαστε και ανοιχτοί εδώ που το κουβεντιάζουμε και σε κάθε περίπτωση που μπορεί να συμβεί αυτό, να τροποποιήσουμε αν βρεθούν θέσεις τέτοιες που δεν εμποδίζουν την επιχειρηματικότητα, την καθημερινότητα, δεν ενοχλούν με κανένα απολύτως πρόβλημα. Δεν θέλουμε αποκλεισμό αυτής της συλλογικότητας. Αυτό που πάει να ισχύσει στην πόλη του Ηρακλείου ισχύει σε κάποια άλλη ελληνική πόλη, γιατί όλοι ταξιδεύουμε στην Αθήνα. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα: στην Ερμού, αν κανείς διασχίσει την Ερμού μέχρι να φτάσει στην Καπνικαρέα, θα διαπιστώσει πάνω από 30 καλλιτέχνες του δρόμου, στο μετρό. Και να σας πω και κάτι άλλο: αν εγώ θέλω να πάρω την κιθάρα μου και να κατέβω στην Πλατεία Ελευθερίας να τραγουδήσω ένα απόγευμα, τι είναι αυτό που με εμποδίζει? Θα σας πω. Αν πάρετε την κιθάρα σας και πάτε δίπλα από ένα γραφείο ή από ένα μαγαζί που έχει να κάνει δοσοληψίες και παίζετε εσείς και διασκεδάζετε εσείς και οι συνετοιμόνες γύρω από εσάς, το γραφείο αυτό υποφέρει. Πολλές φορές κλείνει γιατί δεν μπορεί να αντέξει. Σας το λέω αυτό γιατί το Ηράκλειο έχει και μια μικρή ιδιαιτερότητα, κύριε Δασκαλάκη. Δεν είναι ένας χώρος, το ιστορικό του κέντρο, που είναι άπλετο, τεράστιο, μπορεί κανείς να αναπτυχθεί με μεγάλη ευκολία. Έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι ένα στενό, συγκριτικά με άλλες πόλεις, ιστορικό κέντρο, το οποίο διαπερνάει μουσική πολλές φορές και την καθημερινότητα. Πρέπει επίσης να σας πω ότι το ιστορικό κέντρο του Ηρακλείου σε σχέση με άλλες πόλεις ζει και κινείται περίπου το 1 τρίτο των δημοτών της πόλης και μένει μέσα. Και υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι που δουλεύει μέσα. Όλο αυτό και θα πρέπει να το σεβαστούμε, όπως θα πρέπει να σεβαστούμε και τους μουσικούς του δρόμου. Θα μπορούσε να υπάρξει τροποποίηση για μεγαλύτερο αριθμό θέσεων σε διάφορα σημεία της πόλης? Φυσικά. Δηλαδή, να σας πω τώρα κάτι. Στα Λιοντάρια, που είναι τώρα τα παιδιά, να το δούμε και στην εικόνα, παιδιά. Τα Λιοντάρια είναι ένα σημείο που έτσι κι αλλιώς 24 ώρες το 24ωρο και κυρίως τις ώρες αιχμής έχει θόρυβο. Δηλαδή, αν παίζουν εδώ που είναι τώρα τα παιδιά, η Γεωργία, ποιο είναι το πρόβλημα? Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι εκεί που είναι η Γεωργία, η συναδελφός σας, απαγορεύεται όχι γιατί το θέλει ο Δήμος, γιατί με βάση την κανονιστική, το Υπουργείο Πολιτισμού απαγορεύει σε ιστορικά μνημεία δίπλα στα 50 μέτρα, έως 50 μέτρα, να υπάρχει αυτού του είδους η ρύπανση ή η χορύπανση, όπως τη λέει. Εγώ δεν την πιστεύω, αλλά αυτό είναι. Και δεν πρέπει να περπατάνε και οι πεζοί, γιατί εκεί πέρα περνάνε καθημερινά χιλιάδες άνθρωποι. Ακούστε, άλλο να είσαι στα 15 μέτρα που έχει οριστεί μια θέση, και άλλο να είσαι δίπλα ακριβώς στο μνημείο. Δηλαδή, αν αυτά τα παιδιά πάνε απέναντι στη Βικελαία Βιβλιοθήκη μπροστά, στη γωνία που είναι με την οδό Δεδάλου, εκεί εμποδίζει το μνημείο? Όχι, μα έχουμε βγάλει στα 20 μέτρα από εκεί που είσαστε, έχουμε βγάλει θέση. Αν υπάρχει και άλλη θέση που μας υποδεικνύει η συλλογικότητα αυτή που μπορεί και δεν ενοχλεί, με χαρά, κύριε Δασκαλάκη, το λέω με πολύ σεβασμό αυτό και με πολύ κρατήσει αγάπη στους ανθρώπους αυτούς. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει να έχεις καλλιτεχνική δεξιότητα, να είσαι ένας άνθρωπος που είσαι στον δρόμο, και ξέρω επίσης πάρα πολύ καλά ότι πολλοί από αυτούς έχουν βγει μεγάλοι συνθέτες, μέσα από εκεί έχουν βγει τεράστιοι συνθέτες, τεράστια ονόματα τραγουδοποιών, τεράστιοι καλλιτέχνες. Δηλαδή, εμείς και το θέλουμε και το επικροτούμε αυτό. Θέλουμε αυτό το ηχόχρωμα στην πόλη του Ηρακλείου. Το θέλουμε όμως με έναν τρόπο που δεν θα εμποδίζει την καθημερινότητα, την ποιοτική ζωή καθημερινή του Ηρακλειώτη. Γεωργία, νομίζω ότι από την πλευρά του κύριου Αγριμανάκης είναι ανοιχτό σε ένα διάλογο, βεβαίως. Ναι, ο κύριος Αγριμανάκης, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος οικονομικών, είναι ανοιχτό στο διάλογο. Εσείς είχατε καταθέσει κάποιες προτάσεις, οι οποίες φαντάζομαι ότι δεν έγιναν δεκτές, έτσι δεν είναι? Τι περιμένετε τώρα από τον κύριο Αγριμανάκη? Εμάς μας εκπροσωπεί καταρχάς ο Πανελλήνιος Μουσικός Σύλλογος και το Παράρτημα της Κρήτης. Η πρόταση του Πανελλήνιου Μουσικού Συλλόγου και του Παραρτήματος Κρήτης ήταν η απόσυρση. Με την
υπάρχουσα κατάσταση να πιέζει χρονικά, έχοντας 10 ημέρες από την ημέρα ανακοίνωσης και με το μαχαίρι στο λαιμό και με την απειλή προστήμων παρανομίας, καθίσαμε να σκεφτούμε τι θα μπορούσε να λειτουργήσει. Αυτό το οποίο λοιπόν σκεφτήκαμε είναι, θέλει ο κύριος Αγριμανάκης να λειτουργήσει ευεργετικά και, να, και όχι ο κύριος Αγριμανάκης μόνο, γιατί μια δημοτική αρχή αλλάζει πρόσωπα. Θέλει να καλλιεργήσει και να λειτουργήσει ευεργετικά αυτό που συμβαίνει. Θέλει να βοηθήσει να υπάρχει τέχνη στους δρόμους. Εάν θέλει να το κάνει, εμάς η πρότασή μας είναι ότι να κάτσουμε κάτω και να το δούμε ψύχραμα και ωραία από εμάς που το κάνουμε πρώτα απ' όλα, που έχουμε την γνώση και την εμπειρία και να δούμε πώς μπορεί αυτό να λειτουργήσει ευεργετικά. Μάλιστα. Όχι θέλει να απαντήσει ο κύριος Αγριμανάκης. Αν και νομίζω ότι ο κύριος Αγριμανάκης είπε ότι σε καμία περίπτωση δεν θέλει η Δημοτική Αρχή να διώξει τους καλλιτέχνες του δρόμου από τους δρόμους του Ηρακλείου. Ναι, κύριε Αγριμανάκη. Αγαπητέ κύριε Δασκαλάκη, και απευθύνομαι και στον Ευθύμη, ο οποίος θέτει το ερώτημα, θέλω να σας πω μονολεκτικά. Στο ερώτημα, αν θέλω. Ναι, θέλω. Και μαζί με μένα, εννοώντας, εκφράζω την Δημοτική Αρχή. Θέλουμε να βοηθήσουμε αυτή τη συλλογικότητα να αναπτυχθεί. Το λέω με πολύ σεβασμό και με πολύ αγάπη προς αυτή τη συλλογικότητα. Όμως, αυτή η συλλογικότητα δεν θα μπορεί να αναπτυχθεί όταν εμποδίζει άλλους ανθρώπους δίπλα μας, συνδημότες μας, να αναπτυχθούν και αυτοί στην καθημερινότητά τους, στο επάγγελμά τους. Εγώ, εκεί είναι η έστασή μου. Είμαι ανοιχτός, γιατί έχει. Θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό. Πρέπει να σας πω ότι μαζί με τους μουσικούς του δρόμου, κύριε Δασκαλάκη, παρισφρίουν και άλλοι άνθρωποι που δεν είναι οι μουσικοί του δρόμου. Mm-hmm. Εννοώ για παιδάκια με κάποια τύμπανα, δεν θέλω να τα περιγράψω ακριβώς, γιατί όλοι καταλαβαίνουμε, οι οποίοι και, και δημιουργούν πρόβλημα στην καθαριότητα και μπαίνουν και για άλλους λόγους στα μαγαζιά κτλ. Γι' αυτό και η πλατφόρμα που έγινε δεν έγινε ούτε για να ελέγξει, ούτε για να καταγράψει, ούτε για να βάλει αποκλεισμό. Έγινε για να έχουν αυτοί οι άνθρωποι μια οντότητα και να τους δώσουμε και την αξία που τους ανήκει. Με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία, όση ώρα μιλάμε από ένα smart τηλέφωνο, αλλά και όποιος δεν έχει τη χρήση τηλεφώνου, μπορεί να πάει πάρα πολύ γρήγορα στα γραφεία μας εμπορικής δραστηριότητας του Δήμου Ηρακλείου και σε 2 λεπτά από την ώρα που μιλάμε θα έχει έτοιμη την πλατφόρμα και τη θέση την οποία επιθυμεί. Επειδή με πιέζει ο χρόνος, σε ένα τελευταίο σχόλιο από τον Ευθύμη. Καταρχάς, να πω καλησπέρα στον κύριο Γρημανάκη, γιατί δεν έχουμε συστηθεί. Σαν εργαλείο βοηθητικό, ναι, μπορεί να λειτουργήσει. Εγώ το ακούω αυτό που λέτε. Άλλωστε, κάτι τέτοιο κάναμε κι εμείς τόσο καιρό ούτως ή άλλως. Απλά δεν δημοσιοποιούνταν. Γιατί είχαμε δηλαδή αυτό που λέμε εμείς αυτορύθμιση. Όμως, εάν αυτό το εργαλείο είναι ο μόνος τρόπος κάποιος να έχει πρόσβαση στο να εκφραστεί ελεύθερα και να παίξει μουσική, είτε είναι ένας Ρωμά που έχει ένα τυμπανάκι και είναι μουσικός του δρόμου και αυτός, μπορεί να τραγουδάει, μπορεί να κάνει κάποιος να χορέψουν, μπορεί να ευχαριστήσει ανθρώπους, είτε ένας απλά άνθρωπος ο οποίος είναι καλλιτέχνης του δρόμου και θέλει να χορέψει και βάζει ένα ηχείο κάτω. Αν αυτό το εργαλείο λειτουργεί αποτρεπτικά και είναι ο μόνος τρόπος να το κάνεις διαφορετικά, είσαι παράνομος. Αυτό δεν είναι ένα ασφαλές περιβάλλον για να καλλιεργηθεί η τέχνη στους δρόμους. Είναι ένα περιβάλλον περιοριστικό και θα λειτουργήσει αποτρεπτικά. Σαν εργαλείο, ναι, εμείς το δεχόμαστε. Φυσικά, είναι ένα τεχνολογικό μέσο το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Ναι, να υπάρχει, φυσικά, να είναι προαιρετικό. Γιατί να υπάρχει απειλή προστίμου σε κάποιον που δεν το λειτουργεί το εργαλείο. Οπότε αυτό να το δει ο κύριος Αγριμανάκης. Μάλιστα. Δηλαδή. Εμείς προτείνουμε στον κύριο Αγριμανάκη, ο οποίος είναι. Μανώ, μπορεί να. Ναι, σίγουρα, θα σας επιτρέψουμε και εμείς. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμείς ακούω την πρόθεση διαλόγου, ακούω το γεγονός ότι έχετε κάνει μια κίνηση με μια τεχνολογική παρέμβαση να το βοηθήσετε αυτό. Κρατάω αυτό. Θεωρώ ότι θέλετε να το βοηθήσετε. Αν θέλετε να το βοηθήσετε, ας έχει τον προαιρετικό ρόλο και να μην είναι υποχρεωτικό, διαφορετικά είσαι παράνομος και τρως πρόστιμο. Και τότε πραγματικά θα δείτε ότι θα λειτουργήσει ευεργετικά και θα γίνει ακόμα πιο φιλόξενη η πόλη του Ηρακλείου για τους καλλιτέχνες του δρόμου που ήδη ήταν. Λοιπόν, ακούσαμε λοιπόν. Πολύ γρήγορα, γιατί πρέπει να πάω στο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα δώσω το λόγο σε όλους. Κύριε Δασκαλάκη, θέλω να πω το εξής. Ότι σε μια ευρωμόμενη πολιτεία,
που υπάρχει σε μια κοινότητα που είμαστε μέλη όλοι, θα πρέπει να υπάρχουν και κανόνες και διαδικασίες. Δεν μπορεί κανείς να είναι ελεύθερος, αδόμητος, χωρίς κανόνες και διαδικασίες και να αναπτύσσεται. Γιατί ξέρετε, αλλιώς είμαστε ένας όχλος, ο οποίος πολύ πιθανόν, όπως προβάλλει τα ερωτήματα και τα επιχειρήματα του Ευθύμης, να τα προβάλλουν και άλλες λογικότητες με τα δικά τους επιχειρήματα. Γι' αυτό και υπάρχουν κανόνες και διαδικασίες, για να αναπτύσσεται και ο κόσμος και η ζωή η ανθρώπινη ισόρροπα και με έναν τρόπο που δεν βλάπτει ο ένας τον άλλον. Εκεί είμαστε. Είμαι ανοιχτός όμως στο να βοηθήσουμε αυτή τη συλλογικότητα και την κάθε συλλογικότητα. Ωραία. Εμείς κρατάμε χρόνο αυτό και τόνο που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κύριε Βοριά, πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα να πω το εξής, ότι πολλοί από αυτούς τους καλλιτέχνες δεν εκφράζουν μόνο την καλλιτεχνική τους ικανότητα. Κάποιοι από αυτούς το κάνουν και για βιοποριστικούς λόγους. Σίγουρα τα 10 σημεία είναι λιγότερα, αλλά σίγουρα κι εγώ σαν εκπρόσωπος των εργαζομένων οφείλω να ακούω και όλους τους εργαζόμενους, γιατί υπάρχει η μερίδα... Θέλω να βλέπω και τη ζωντανή... υπάρχει και η μερίδα των εργαζομένων που έχω συζητήσει και θέτουν ένα ζήτημα. Ακούστε, τα λιοντάρια αποτελεί το μεγαλύτερο και συμβολικό αρχαιολογικό μνημείο του κέντρου της πόλης. Καθημερινά περνάνε το καλοκαίρι δεκάδες γκρουπ, όπου ξεναγός, και πολλές φορές δυσκολεύεται, δυσκολεύεται ο ξεναγός να εξηγήσει την ιστορία του μνημείου όταν κάποιος καλλιτέχνης εκφράζεται δίπλα. Υπάρχουν δηλαδή και εργαζόμενοι που θα θέλανε ίσως ένα σημείο παραδίπλα, έτσι ώστε... Αυτό είναι μια εκδοχή. Γιατί είναι ένα αντικείμενο που περνάνε δεκάδες γκρουπ τουριστών που θέλουν να ενημερωθούν από τον ξεναγό για την ιστορία αυτού του μνημείου που πολλές φορές δυσκολεύονται να το κάνουν. Κυρία Ντονακάκη, πολύ γρήγορα. Κάτι θέλετε να πω ότι είναι πρακτικό το θέμα περισσότερο από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Πρώτα απ' όλα, αφού υπάρχει θέμα με την αρχαιολογία και είναι τα μνημεία, δεν μπορεί κανείς να το προσπεράσει αυτό. Είναι το ένα. Και δεύτερον, αυτοί οι άνθρωποι, επειδή είναι πάρα πολύ αξιόλογοι, όντως, το έχουμε διαπιστώσει και εμείς και μάλιστα πολλές φορές τους απασχολούμε και στα μαγαζιά μας. Έχουμε ζητήσει δηλαδή σε κάποιες live βραδιές να έρθουν. Θα μπορούν με αυτά τα σημεία που έχουν καθοριστεί, που υπάρχουν αρκετά σημεία, μπορούν να αυξηθούν βέβαια εννοείται, να είναι σε κάποιες αποστάσεις, τουλάχιστον από τα μαγαζιά που παίζουν μουσική, γιατί καταλαβαίνετε όταν παίζουν μουσική τα μαγαζιά, παίζουν μουσική και οι ίδιοι, δημιουργείται και παραπάνω χλαγωγία και η χορύπανση. Σε κάθε περίπτωση κρατάω το γεγονός ότι μπορούν να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις έτσι ώστε να έρθουν οι δύο πλευρές πιο κοντά στο να έχουν μια καλύτερη λύση. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους εξαιρετικούς καλλιτέχνες μας. Να ευχαριστήσω και τη Γεωργία. Σε πολύ λίγο η Γεωργία θα βρεθεί σε ένα άλλο σημείο της πόλης του Ηρακλείου. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς θα πάμε σε ευχαριστούμε για το βήμα. Να είστε καλά. Εμείς πάμε σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε. Ενδιαφέρει αρκετά το θέμα της ηχορύπασης από ό,τι αντιλαμβανόμαστε και από τα μηνύματα και από τον τρόπο με τον οποίο θέλετε να παρέμβετε στην εκπομπή. Σε αυτό το σημείο θα με επιτρέψετε να διευρύνω την τηλεοπτική μας παρέα, να καλησπερίσω τον Αντιπρόεδρο του Συλλόγου Ποιότητας Ζωής του Ηρακλείου, τον κύριο Παύλο Ποτουρίδη. Κύριε Ποτουρίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Δασκαλάκη. Καταρχήν, θα ήθελα το πρώτο σχόλιο. Με αφορμή τα νέα δεδομένα, την περασμένη Δευτέρα πήγατε στο Δημοτικό Συμβούλιο και μοιράσατε οτοασπίδες, σωστά? Σωστά. Ήταν μια πράξη συμβολική. Θα ήθελα λίγο μετά την νέα απόφαση και τις παρεμβάσεις τροποποιήσεις που έγιναν στην κανονιστική. Εσείς, ως Σύλλογος Ποιότητας Ζωής του Ηρακλείου, είστε ικανοποιημένοι? Θεωρώ ότι όλοι είμαστε ικανοποιημένοι, ακόμα και η μείζων αντιπολίτευση, το ίδιο και αυτή. Δεν ξέρω για ποιο λόγο διαμαρτύρεται η εστίαση, γιατί όλοι ψηφίσανε ναι. Και η κίνηση που κάναμε ήταν καθαρά μια συμβολική κίνηση, γιατί κύριε Δασκαλάκη, από το 1993 ο θόρυβος πλέον είναι ρήπος. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το αναφέρει, ο συνήγορος του πολίτη, ο εισαγγελέας του Εφετών Αρείου Πάγου έχει στείλει και αυτός προς επίρρωση όλων αυτών, έχει στείλει έγγραφα, προσοχή, προσοχή, προσοχή. Έχει σορευτικές, επιπτώσεις. Για να μην σας αναφέρω τα χιλιάδες προβλήματα που δημιουργούνται καθημερινά. Από την άλλη, εγώ θέλω να κάνω λίγο τον δικηγόρο του διαβόλου, κύριε Ποτουρίδη, και αντιλαμβάνομαι, επειδή έχω ζήσει και εγώ στο παρελθόν στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου, σε αυτή την πόλη ζω κι εγώ, θέλω να σας πω ότι δυστυχώς στα μεγάλα αστικά κέντρα, γιατί δεν είναι μόνο το Ηράκλειο μεγάλη πόλη, είναι και η Θεσσαλονίκη, είναι και η Αθήνα, υπάρχουν περιοχές που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα και ενδεχομένως πολύ μεγαλύτερα. Για παράδειγμα, στην Αθήνα. Αντιλαμβάνομαι όμως και την αγωνία των ανθρώπων της εστίασης
να κρατήσουν τα καταστήματά τους ανοιχτά. Είστε ένας άνθρωπος που ζει σε αυτή την πόλη και καταλαβαίνει ότι και αυτός ο κλάδος στο παρελθόν δοκιμάστηκε αρκετά, κυρίως στην περίοδο της πανδημίας. Υπάρχει κάποιος κλάδος που να μην δοκιμάστηκε, κύριε Δασκαλάκη? Όλοι έχουμε δοκιμαστεί. Και η πανδημία, για να ξέρετε, η πανδημία δημιούργησε πρόβλημα ακόμα μεγαλύτερο, γιατί υπήρχε μεγάλη ησυχία και ξαφνικά ξαναμπήκαμε σε ρυθμούς απότομα, και αυτό δημιούργησε και αυτό ένα επιπλέον πρόβλημα. Δεν είναι μόνο, παράδειγμα, η εστίαση. Εμείς δεν έχουμε κάτι με τους μουσικούς του δρόμου, γιατί δεν έχουμε ουδεμία καταγγελία προς αυτούς, να το ξέρετε αυτό. Αλλά περισσότερο έχουμε, πώς το λένε, πρόβλημα με την... με την μειοψηφία κάποιων καταστηματαρχών, οι οποίοι δυστυχώς το διοικητικό του συμβούλιο δεν εννοεί να τους συμμορφώσει. Οι περισσότεροι είναι νόμιμοι, είναι καλοί, είναι σωστοί. Τι εννοείται το διοικητικό του συμβούλιο? Αναφέρεστε στο Σύλλογο Εστίασης, κύριε Ποτουρίδη? Ναι. Ναι. Είναι πολύ λίγα τα καταστήματα εστίασης τα οποία ενοχλούν, και δεν είναι μόνο η εστίαση που παράγει θόρυβο. Ο θόρυβος παράγεται από τα ηλεκτρομηχανολογικό εξοπλισμό, από το δρόμο, από τα αεροπλάνα, από χιλιάδες αιτίες, από τα βεγγαλικά, από τα πυροτεχνήματα. Είναι πάρα πολλές οι αιτίες. Δεν είναι ένας και μόνο η εστίαση. Γιατί επικεντρωνόμαστε εκεί. Βεβαίως. Και ορθώς το κάνετε και το ανοίγετε. Κύριε Ποτουρίδη, θέλει να απαντήσει σε αυτό που λέτε η κυρία Αντωνακάκη. Ναι, κυρία Αντωνακάκη. Καταρχήν, να πούμε ότι εμείς εξ αρχής είχαμε πει ότι είμαστε υπέρ να μπορούν οι άνθρωποι να κοιμούνται, να πηγαίνουν στις δουλειές τους και να μην δημιουργούν προβλήματα ούτε εμείς σαν εστίαση, αλλά ούτε και ο κόσμος πολλές φορές που κάθεται σαν θαμώνες στα μαγαζιά μας. Να πούμε όμως ότι ο κ. Ποτουρίδης για κάποιο λόγο έχει παρεξηγήσει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα εμείς και έτσι όπως έχουμε καταθέσει τις απόψεις μας. Εμείς τι είπαμε? Όταν υπάρχει πρόβλημα σε ένα μαγαζί, να το καταθέτουν σε εμάς σαν σύλλογος και εμείς να επιβάλλουμε με τον τρόπο μας τα πράγματα να μπαίνουν στη θέση τους. Δεν χρειάζεται να προβαίνουν σε καταγγελίες και να στενοχωρούν ένα ολόκληρο κλάδο για δύο και τρία μαγαζιά. Και μάλιστα πρόσφατα ο κ. Ποτουρίδης σε μια εκπομπή στο ραδιόφωνο που ήμασταν μαζί και προσπαθούσε να με αντικρούσει, ισχυρίστηκε μάλιστα ότι όταν το ρωτήσαμε πόσα μαγαζιά είναι αυτά που δημιουργούν το πρόβλημα, είπε ένα, δύο, τρία, το πολύ. Δεν νομίζω λοιπόν ότι για τρία μαγαζιά μπορεί να καταδικαστεί ένας ολόκληρος κλάδος. Εμείς λέμε να παίζουμε στα πλαίσια της νομιμότητας, να μπορούμε να παίρνουμε την άδεια μουσικής που θα μας παρέχει ο Δήμος μετά από την αξιολόγηση, το αν έχουμε τις προδιαγραφές που ορίζει ο νόμος, και να δουλεύουμε όλοι και να μην έχουμε κανένα πρόβλημα μεταξύ μας. Αυτή η προκατάληψη τώρα που έχει με το Συμβούλιο και ότι δεν βάζουμε εμείς τα πράγματα στη θέση της, είτε επικροτούμε τους ανθρώπους αυτούς που δημιουργούν το πρόβλημα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Συνεχώς το αναπαραγάγει σαν μια καραμέλα. Δεν ξέρω γιατί το λέει. Εγώ αναπαράγω τέτοιο πράγμα. 10 χρόνια είναι αυτή η ιστορία. Δεν είναι ένα και δύο. Να κάνουμε υπομονή, γιατί εγώ εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή, κύριε Δασκαλάκη, 1.300 άτομα από το Ηράκλειο, τα οποία είναι ενεργά. Είναι και πάρα πολλοί οι οποίοι δεν μας γνωρίζουν. Σήμερα ήμουν στην περιφέρεια και μου έλεγε μια κυρία εκεί πέρα: δεν γνωρίζω ότι υπάρχει ποιο σύλλογό σας. Είναι πάρα πολλοί που δεν μας γνωρίζουν και δεν ξέρουν πού να απευθυνθούν. Γιατί θα απευθυνθώ για τον ηλεκτρομηχανολογικό εξοπλισμό θόρυβο, ας πούμε, σε άλλη υπηρεσία, στο τμήμα περιβάλλοντος του ΠΕΧΟΣ. Για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, στην αστυνομία, στη δημοτική αστυνομία που δυστυχώς δεν μπορεί να ανταπεξέρει γιατί δεν έχει προσωπικό, ή στο υγειονομικό που και αυτοί δεν έχουν προσωπικό. Εμείς δεν είμαστε αιμονικοί, δεν ξυπνάμε το πρωί να πούμε σήμερα ποιον θα καταγγείλουμε. Κύριε Δασκαλάκη, εγώ είμαι εκπαιδευτικός. Ο άλλος είναι γιατρός, ο άλλος είναι χειριστής μηχανημάτων. Εκείνο ο κύριος Βοριάς. Εάν πέσει ένας από τη σκαλωσιά, τι θα γίνει, πείτε μου εσείς, και δεν έχει κοιμηθεί το βράδυ. Και ορθώς το είπε και ο κύριος Βοριάς. Οι εργαζόμενοι που δουλεύουν σε αυτά τα μαγαζιά, πάει ποτέ ο έλεγχος να δει τι έχουν από ακουστική ικανότητα? Γιατί δεν είναι μόνο εμείς που καταρχήν, κύριε Ποτουρίδη, να σας διακόψω για λίγο, γιατί οφείλω ότι πρέπει να απολογηθώ σε εισαγωγικά. Επειδή έρχονται κάποια μηνύματα γιατί δεν έχετε καλέσει και τον κύριο Ποτουρίδη εκεί, θέλω να είμαι δίκαιος. Τον κύριο Ποτουρίδη του ζήτησα να είναι στο στούντιο, του ζήτησα αν θέλει να είναι και σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Μου είπε ότι θα προτιμούσε να κάνω μια παρέμβαση με Skype. Οφείλω να το πω αυτό, γιατί σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει λόγος για δεύτερες σκέψεις ότι ο κύριος Ποτουρίδης είναι με Skype. Σωστά, κύριε Ποτουρίδη? Καταρχάς μου κάνατε για Skype να βγω και συμφώνησα. Ναι, δεν είχα αντίρρηση, γιατί ταξιδεύω και το πρωί για εξωτερικό, οπότε εντάξει, δεν έχω κανένα θέμα με αυτό. Καλό θα ήταν όμως, αλλά να απαντήσω στην κυρία Αντωνακάκη, δεν είναι έτσι όπως τα λέει. Έχουμε βρεθεί αρκετές φορές, αλλά με όχι αυτό το ύφος. Δυστυχώς δεν ακουγόμαστε.
Είναι πάρα πολλά τα λάθη που έχουν γίνει, τα οποία εμείς δεν επιμένουμε σε αυτά. Τώρα γιατί βγαίνει η εστίαση, μόνο η εστίαση, αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Αφού η παράταξή της ψήφισε ναι, γιατί βγαίνουν να πούνε όχι. Σε τι διαφωνούν, μα δεν νομίζω ότι λέει όχι η κυρία Ντονακάκη, η κυρία Ποτουρίδη αυτή τη στιγμή. Μας λέει αιμονικούς. Δεν είμαστε εμείς αιμονικοί με αυτό. Εάν εγώ δεν μπορέσω να κοιμηθώ, είμαι φταίω εγώ που είμαι να πάω την άλλη μέρα να κάνω. Και έχω βρει τους καταστηματάρχες. Δεν παίρνω ποτέ τηλέφωνο την αστυνομία, εάν δεν. Όχι εγώ προσωπικά. Όλοι γιατί δεν είμαστε μόνο από το κέντρο του Ηρακλείου. Έχουμε από Μασταμπά, από Αγιάννη, από Καμίνια, από Δυνηνά. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Δεν είστε μόνο, ο σύλλογος δεν έχει μέλη μόνο στο κέντρο του Ηρακλείου, αλλά και σε συνοικίες που αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Από όλο το Ηράκλειο, από όλο το Ηράκλειο, από Χερσόνησο με έχουν καλέσει γιατί ακούσανε μια ραδιοφωνική συζήτηση, από Δράμα, από Σέρες, από παντού. Γιατί ανεβάζουμε και στο Facebook και στα μέσα μαζικής δικτύωσης πάρα πολλές πληροφορίες και συνεργαζόμαστε με όλη την Ελλάδα. Δυστυχώς και στην υπόλοιπη Ελλάδα είναι έτσι, αλλά δεν είναι μόνο το Ηράκλειο, να ξέρετε, είναι μία από τις πέντε ηχορυπασμένες πόλεις στην Ελλάδα. Μία από τις πέντε, επαναλαμβάνω. Θέλετε να απαντήσετε. Θέλω να προσθέσω κάτι, γιατί είδαμε τα προβλήματα που περιγράφουν κατά αυτούς που υπάρχουν στην πόλη μας κυρίως, γιατί εκεί το εστιάζουν, ότι δεν, όπως είπε και ο Πατρούς, πρέπει την εστίαση που καθημερινά δεχόμαστε κι εμείς, ότι γίνονται διάφορες καταγγελίες, γιατί κι εμείς μαθαίνουμε, δεν μαθαίνουν μόνο εκείνοι. Βάζουν και θέματα που αφορούν ακόμα και τις καμπάνες της εκκλησίας. Βάζουν θέματα τα μοντέρ στις πολυκατοικίες. Βάζουν θέματα ακόμα και τα σκυλιά που δένονται πολλές φορές στα σούπερ μάρκετ και αγαβγίζουν. Δηλαδή είναι πολλά που τα κάναμε. Εμείς το κάναμε αυτό. Βεβαίως, το έχετε περιγράψει στη εισήγησή σας. Σας ενοχλούν πάρα πολλά πράγματα. Κάποια ίσως δικαιολογημένα, αν υπάρχουν από κάποιους να μπαίνουν στη θέση τους, θα πρέπει αυτό να το βλέπουμε. Να πείτε, δικαιολογημένα, καλά το είπατε. Και να εστιάζουμε εκεί που υπάρχει το πρόβλημα ακριβώς και όχι μαζί με τα ξερά να καίγονται και τα χλωρά. Αυτό είναι που προσπαθούμε να πούμε. Και να σας θυμίσω κάτι, κύριε Ποτουρίδη, ότι στο παρελθόν, πολύ πριν αναλάβετε εσείς ή πριν πάρετε το λόγο εσείς, που ήταν κάποιος άλλος κύριος. Μην αναφέρεστε σε άτομα που δεν είναι εκεί πέρα. Ναι, όχι, θα το αναφέρω, διότι το κακό ξεκίνησε από τότε που σας είχαμε προσεγγίσει και σας είχαμε ζητήσει να είμαστε σε ένα δημόσιο διάλογο και να μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Και εσείς δεν θέλατε, αδιαφορούσατε και πολλές φορές το αποφεύγατε. Κύριε Ποτουρίδη, ο λόγος σε εσάς. Να σας θυμίσω ότι πριν δύο χρόνια στο υπόγειο στην αίθουσα Καρούζου, αφού το πάτε εκεί πέρα, εσείς το οδηγείτε σε αυτό να κάνουμε εμείς κόντρα μεταξύ μας, κυρία Ντονακάκη. Δεν είναι έτσι. Σας είπε ο κύριος Πατακός της παράταξής σας, για να σας το πω και αυτό. Είστε μπράβο που βγήκατε δεύτερη φορά και συγχαρητία και του λέτε εσείς όχι τρίτη φορά. Και σας απαντάει τρίτη φορά και δεν γνωρίζετε τους νόμους ως πρόεδρος. Να τα λέμε και αυτά βέβαια, έτσι. Να τα λέμε. Γιατί δεν γνωρίζετε ούτε για τις καμινάδες, ούτε για την ηχορύπανση, δεν ξέρετε τις κανονιστικές. Τώρα τι βγαίνετε να μας κατηγορήσετε εμάς αιμονικούς. Εγώ αν σηκωθώ ως εκπαιδευτικός το πρωί και πάω στο σχολείο, γιατί είχα μαθητή το γιο του κύριου Βοριά, να το ξέρετε. Συγγνώμη, ρωτήστε ποιος είναι το ρόλο της αστυνομίας και δεν το ξέρουμε. Γιατί αυτό πάει να μας πείτε τώρα. Ότι εσείς γνωρίζετε τους νόμους, γνωρίζετε τις κανονιστικές, γνωρίζετε τις αστυνομικές διατάξεις. Δηλαδή, εμείς τι θέλετε να μας πείτε. Ότι επειδή ο κύριος Πατακός διόρθωσε ίσως κάτι που μπορεί να υπόθηκε από κάποιους συναδέλφους ή ακόμα και από μένα την ίδια σημείο ότι δεν γνωρίζουμε τις κανονιστικές των επιχειρήσεων μας. Εμείς σας κάναμε προτάσεις, πηγαίνετε στο εμπορικό επιμελητήριο μας. Γιατί αναφέρεστε στον κύριο Πατακό που δεν είναι μπροστά. Εγώ σας λέω για ένα δημόσιο πρόσωπο, δεν σας λέω μισό λεπτό. Τώρα, κυρία Ντονακά, κύριε Ποτουρίδη, δεν θέλω να συνεχίσουμε σε αυτή τη λογική. Ναι, κύριε Δασκαλάκη, εγώ θέλω, κύριε Ποτουρίδη, μισό λεπτό. Ναι. Πρέπει να πάω στο επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα σας κρατήσω για να ολοκληρώσετε αμέσως μετά. Απλά με πιέζουν από πάνω ότι πρέπει να πάω οπωσδήποτε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε και συνεχίζουμε τη συζήτηση. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Είμαστε μία ανάσα πριν τις 11 σε ώρα αιχμής. Ώρα αιχμής στην Crete TV, ομάδα μας και η σελίδα μας στο Facebook. Δασκαλάκης παπάκι crete.tv.gr το mail της εκπομπής και 2810-38000 στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Να βλέπω και τον κύριο Ποτουρίδη. Κύριε Ποτουρίδη, σας διέκοψα στο προηγούμενο μέρος. Σας δίνω κατευθείαν το λόγο. Ξεκινώντας από το κομμάτι που είχαμε μείνει, έχω επιστροφή του ήχου βέβαια. Αν μπορούμε να το αποκαταστήσουμε αυτό. Ναι, θα αποκατασταθεί άμεσα, κύριε Ποτουρίδη. Αν θέλετε να πάρετε ωραία, σας ακούμε. Όχι, εντάξει. Ήθελα να πω ότι επιτέλους βρέθηκε μια δημοτική αρχή για να βάλει τα πράγματα σε μια σειρά. Δεν είμαστε εδώ πέρα μια μικρή πόλη.
Και πρέπει αυτό που είπε και ο κύριος Αγριμανάκης πριν, πρέπει να μπουν κάποιοι κανόνες. Δεν έχουμε 5-6.000 ή 10.000 κατοίκους. Το Ηράκλειο είναι μια μεγάλη ζωντανή και πρέπει να μείνει ζωντανή με την ιστορία του πόλη. Και θέλουμε να μπουν κανόνες οι οποίοι θα ρυθμίσουν τα του καθενός. Mm-hmm. Μην μένουμε μόνο σε ένα κομμάτι. Οι αιστείες θορύβου είναι πάρα πολλές. Είναι τα μηχανάκια, είναι οι εξατμίσεις, είναι το αεροδρόμιο, είναι οι πολυκατοικίες, ας πούμε, λέει και η κανονιστική, λέει και για τις πολυκατοικίες, λέει για τις φωνασκίες, για τα γαβγίσματα του σκύλου, τα τρυπάνια. Οι ώρες κοινής ησυχίας πρέπει να είναι σεβαστές. Και όταν δίνει η δημοτική αρχή παλιά, τώρα το δίνουν οι κοινότητες, να το ξέρετε, γιατί αναφέρθηκε πριν, νομίζω λάθος. Οι τοπικές κοινότητες δίνουν την παράταση ωραρίου μουσικής και την αιτία να κάνει κάποιος ένα είτε πανηγύρι είτε μια γιορτή κλπ. Άρα κύριε Ποτουρίδη, εσείς ως σύλλογος ποιότητας ζωής είστε ικανοποιημένοι με το γεγονός ότι το χειμώνα στις 12 η ώρα θα σταματάει η μουσική και μία η ώρα το καλοκαίρι στα καταστήματα εστίασης που βρίσκονται σε ανοιχτό χώρο. Επειδή αναφερόμαστε στο κομμάτι της εστίασης και αντιλαμβάνουμε και ορθώς το λέτε ότι η κανονιστική δεν αφορά μόνο την εστίαση, αφορά πάρα πολλά πράγματα. Όμως δυστυχώς σε αυτή την πόλη είναι εξαιρετικά δύσκολο να ελέγξει κάποιος και αυτούς που οδηγούν στον δρόμο. Γιατί πράγματι δημιουργούν ένα πρόβλημα τις βραδινές ώρες και δεν αφορά αυτό το κέντρο, κυρίως αφορά συνοικίες και σημεία που υπάρχουν μεγάλοι δρόμοι όπως η παραλιακή. Ακριβώς. Τώρα έχουμε μηνύματα από την Μήνος, από την Πεταλοειδή. Είναι πάρα πολλές. Μην μένουμε στην εστίαση. Είναι πάρα πολλές οι αιτίες του θορύβου και από εκεί που προκαλούνται. Ακόμη και τα πάρκα. Μετά τον κορονοϊό, τα παιδιά μαζευόνταν στα πάρκα και τώρα αυτή τη στιγμή το έθεσε και η κυρία Ανδρεάκη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Στα πάρκα μαζεύονταν περισσότερα από όσα θα μπορούσαν και δημιουργείται και εκεί μια όχληση. Εγώ προσωπικώς δεν ενοχλούμε, αλλά έρχομαι πάρα πολλές καταγγελίες. Μισό λεπτό. Ακούστηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο για τον αριθμό των παιδιών στα πάρκα. Πόσα παιδιά θα είναι στα πάρκα. Συγγνώμη τώρα, κύριε Ποτουρίδη. Όχι, συγγνώμη. Αυτό είναι η προσωπική μου άποψη. Συγγνώμη τώρα, αν μπούμε στη διαδικασία να μετράμε και πόσα παιδιά είναι στα πάρκα, πάμε σε άλλα επίπεδα. Αδόκιμη η τοποθέτηση αυτή της κυρίας Ανδρεάγη. Δεν γνωρίζετε το πρόβλημα γι' αυτό. Γιατί εγώ δεν ζω στην πόλη του Ηρακλείου, δεν ζω δίπλα σε πάρκα. Για όποιον δεν έχετε, προφανώς δεν ξέρω αν έχετε χορύπανση όμως. Έχω αρκετή χορύπανση, πιστέψτε με. Ωραία. Η ασφάλεια της ηχοπροστασίας δεν λαμβάνεται πολύ σοβαρά. Δηλαδή τα μαγαζιά της εστίασης, εάν πληρούν τις προϋποθέσεις και κάνουν τον τεχνικό έλεγχο, ακόμα και υπάρχουν ανοιχτά μαγαζιά τα οποία μπορούν να παίξουν κανονικά και δεν ενοχλούν. Υπάρχουν. Εμείς δεν τα καταγγέλουμε αυτά. Ο σύλλογός μας δεν έρχεται σε αντίθεση. Εμείς έχουμε όμως και κάποιες. Πάντως, κύριε Ποτουρίδη, μισό λεπτό για να αποκαταστήσω κάτι. Η κυρία Ανδρεάκη στέλνει μήνυμα και λέει ότι δεν είπα ποτέ, λέει, για τον αριθμό των παιδιών που είναι στα πάρκα. Είπα για την παραβατικότητα στα πάρκα. Οφείλω να το μεταφέρω. Ωραία, η παραβατικότητα, αλλά γίνεται και σε μια μεγαλύτερη συνάθρηση ατόμων mm-hmm. και θα δημιουργήσει προφανώς και παραβατικότητα. Να το διορθώσω. Γιατί εγώ προφανώς αυτό κατάλαβα. Ωραία, γιατί, έτσι όπως το είπατε, αυτό κατάλαβα και εγώ. Παρασύρθηκα και εγώ τότε για την παραβατικότητα. Ωραία, εμείς να πούμε μόνο. Ευτυχώς που υπήρξε η διαβούλευση, εμείς ήμασταν έγκυροι, δώσαμε τις προτάσεις μας, καταθέσαμε τις προτάσεις μας εντός χρόνου, όπου τονίσαμε κάποια πράγματα, μας άκουσε ο κύριος Αγριμανάκης και τα οποία θεωρώ ότι κάποια πράγματα πρέπει επιπλέον να μπουν. Ωραία, να ζητήσουμε να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Αγριμανάκη λίγο. Κύριε Αγριμανάκη. Λέτε. Κύριε Δασκαλάκη, κύριε Ποτουρίδη, καλησπέρα και σε εσάς. Θέλω να είμαι επίσης ξεκάθαρος. Γιατί πραγματικά ένιωσα μια τεράστια ικανοποίηση ως ένας άνθρωπος που έχω την ευθύνη ενός χαρτοφυλακίου που μεταξύ άλλων έχει και το θέμα της κανονιστικής, ότι για πρώτη φορά, μάλλον για δεύτερη φορά, γιατί αυτό έγινε και αρχή του έτους για τους κοινωνικούς χώρους, έγινε πραγματικά μια διαβούλευση. Αυτό που λέμε, ακούσαμε, αφουκραστήκαμε, αισθανθήκαμε, κατανοήσαμε και μέσα σε αυτό δημιουργήσαμε τη νέα κανονιστική, συμπεριλαμβάνοντας πράγματα τα οποία μπορούν. Και είναι δικαιότερα ή αναλογικότερα σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε ως στόχο. Θέλω να σας πω ότι με τον κύριο Ποτουρίδη βρέθηκα πολλές φορές και με αρκετές συλλογικότητες και ανθρώπους μεμονωμένους
πολίτες του Ηρακλείου, δημότες του Ηρακλείου, mm-hmm. που ο καθένας εξέφρασε την αντίρρησή του, την παρένασή του, την προτροπή του κτλ. Θέλω επίσης να σας πω ότι για πρώτη φορά ο Δήμος Ηρακλείου δέχτηκε πάνω από 300 υπογεγραμμένες αιτήσεις για να συμπεριληφθούν με ερωτήσεις, παρενέσεις και υποδείξεις για τη Δημοτική Αρχή. Θέλω να σας πω ότι επίσης έκανα μια πολύ σημαντική, και θέλω να το πω αυτό γιατί θέλω να ακουστεί, πολύ σημαντική διαβούλευση με τον επισητισμό, με τους ανθρώπους της εστίασης. Θέλω να πω, κύριε Δασκαλάκη, να το πω αυτό έτσι με όσο πιο σταντόριο τρόπο μπορώ, ότι έχουμε πολύ σοβαρούς επιχειρηματίες στην εστίαση. Η εστίαση τα τελευταία χρόνια στο Ηράκλειο έχει κάνει ένα άλμα από άποψη σοβαρότητας και ηθικής. Ούτε τώρα, από την πλευρά των πολιτών. Βεβαίως και υπάρχουν. Έγινε διαβούλευση, συμπεριλήφθησαν πολλά πράγματα τα οποία πραγματικά μπορούσαν να συμπεριληφθούν στην προσπάθεια να ισορροπήσουμε αυτό που λέμε την ανθρώπινη πραγματική ζωή και καθημερινότητα του πολίτη με την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Νομίζω ότι για πρώτη φορά και στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτό εξεφράστη από όλες τις παρατάξεις, άσχετα αν όλες δεν ψήφισαν. Όλες όμως επί της ουσίας δεν διαφώνησαν. Διαφώνησαν λίγο στο κομμάτι της πολιτικής αυτοί που δεν ψήφισαν, αλλά επί της ουσίας, και θέλω να ευχαριστήσω και την Δημοτική Αρχή, μείζω αντιπολίτευση, για τον τρόπο με τον οποίο στάθηκε απέναντι στο θέμα. Ο κανονισμός, το πλαίσιο κανόνων δίνει αξία, δίνει δημοκρατία. Βάλτε μία ανωτελεία. Κύριε Ποτουρίδη, μένετε και εσείς μαζί. Θα συνδεθούμε, αν δεν κάνω λάθος, με την οδό Μιλάτου. Είμαστε στην καρδιά της πόλης του Ηρακλείου και βρίσκεται η Γεωργία η Μακάκη. Ναι, Γεωργία, σε ακούμε. Έχεις μαζί σου και κάποιον επιχειρηματία εστίασης, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαίως, έχουμε δίπλα μας τον κύριο Μαδαριωτάκη, ο οποίος θα μας πει από την πλευρά του ποια είναι τα αιτήματα του κλάδου και τι διεκδικεί. Ωστόσο, μάλλον να δείξουμε, επειδή είμαστε στη Μιλάτου, να δείξουμε και μια παγίδα ατυχήματος. Ορίστε, από εδώ. Βλέπουμε μια παγίδα ατυχήματος. Βεβαίως, να μην ξεχνιόμαστε, Γεωργία. Και προχωράμε με το. Μην ξεχνιόμαστε, και πριν από λίγο είχαμε τα παράνομα παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Λοιπόν, κύριε Μαδαριωτάκη, είμαστε στην οδό Μιλάτου. Καλησπέρα. Δυστυχώς το κέντρο της πόλης τα τελευταία 7-8 χρόνια έχει πάρα πολλά προβλήματα. Δυστυχώς η προηγούμενη Δημοτική Αρχή άφησε τα πράγματα να κυλήσουν με ένα τέτοιο τρόπο που συσσωρεύτηκαν αυτά τα προβλήματα. Παραδείγματος χάρη αυτό που μόλις δείξατε τώρα πίσω τη Λακκούβα στον πεζόδρομο. Εδώ η περιοχή, αν κάνετε ένα ρεπορτάζ, θα δείτε ότι σε πάρα πολλά σημεία ο πεζός κινδυνεύει να τραυματιστεί. Βλέπουν και αυτά που βλέπετε σήμερα είναι πολύ λίγα. Αν έρθετε καλοκαίρι εδώ πέρα, γιατί τώρα δεν έχει κόσμο, αν έρθετε καλοκαίρι τέτοια ώρα θα δείτε πληθώρα αυτοκινήτων δικύκλων παρκαρισμένα. Δεν υπάρχει αστυνόμευση. Είναι μεγάλο παράπονο, τεράστιο παράπονο που έχουμε το ότι δεν υπάρχει αστυνόμευση. Ούτε από τη Δημοτική Αστυνομία λέτε, ούτε από την Ελλάδα. Από τη Δημοτική Αστυνομία τον τελευταίο καιρό που και που φαίνονται. Παρόλο που έχουμε ζητήσει να φαίνονται πιο τακτικά, μας έχουν εξηγήσει ότι έχουν μόνο 20 άτομα προσωπικό και αδυνατούν να καλύψουν όλες τις ανάγκες. Έχουμε μεγάλο παράπονο από την τροχιά Ηρακλείου, δεν τη βλέπουμε καθόλου τα τελευταία χρόνια στο κέντρο. Αλλά όταν λέμε καθόλου εννοούμε απολύτως καθόλου. Και από καθαριότητα. Από καθαριότητα η αλήθεια είναι ότι τώρα τελευταία έχει βελτιωθεί λίγο η κατάσταση. Είναι λίγο καλύτερα, αλλά δεν φτάνει αυτό το λίγο καλύτερα. Θέλει πολλή δουλειά ακόμα. Και μια που με ρωτήσατε για την καθαριότητα, θα έλεγα προς όλους τους αρμοδίους που έχουν να κάνουν με την καθαριότητα ότι δεν είναι ντροπή να παραδειγματιστούν από τον τρόπο που κάνουν την αποκομιδή των απορριμμάτων στα Χανιά και στο Ρέθυμνο. Είναι παράδειγμα προς μίμηση και θα είναι αξιέπαινοι αυτοί που θα πάνε εκεί να δουν τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι και να το κάνουμε εμείς για να λύσουμε το πρόβλημα. Θα ήθελα, Γεωργία, θα ήθελα λίγο. Βλέπουμε και την εικόνα. Καθημερινά η εστίαση, τα καταστήματα άδεια. Είμαστε σε ένα σημείο που Παρασκευή και Σάββατο κυρίως φύζει από ζωή. Θέλω, Γεωργία, λίγο να μας πει ο φίλος ο Γιάννης πώς βλέπει αυτήν την κανονιστική μετά και τις τροποποιήσεις που πέρασε από το Δημοτικό Συμβούλιο την περασμένη Δευτέρα. Βεβαίως.
Ο κ. Μανδαλιωτάκης μας είπε προηγουμένως ότι στοχοποιείται η εστίαση για μερικά άτομα. Να μας πείτε, κύριε Μανδαλιωτάκη. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Καταρχάς, για αυτό που με ρωτήσατε, έχω την αίσθηση ότι μάλλον δεν θα αλλάξει κάτι. Γιατί αυτός που είναι παραβατικός απλά θα συνεχίσει να είναι παραβατικός. Δηλαδή, τι θα αλλάξει. Όλοι πρέπει να προσέχουμε, να έχουμε υπόψη μας πάντα στην άκρη του μυαλού μας ότι και οι άνθρωποι που ζουν στο κέντρο έχουν δικαιώματα και πρέπει να μπορούν να ξεκουραστούν, πρέπει να μπορούν να ησυχάσουν. Πρέπει όμως και αυτοί να καταλάβουν ότι ζουν στο κέντρο μιας πόλης που πλέον είναι τουριστικός προορισμός. Τα επόμενα χρόνια θα έχουμε πολύ περισσότερο κόσμο. Σας θυμίζω ότι σε μερικά χρόνια θα λειτουργήσει το αεροδρόμιο. Δεν έχουν όμως και αυτοί δικαίωμα, δικαίωμα στο να έχουν ήρεμα βράδια, ήρεμες νύχτες. Το είπα πριν, είπα πριν ξεκάθαρα. Mm-hmm. Το είπα πριν ξεκάθαρα. Φυσικά και έχουν δικαίωμα. Φυσικά. Αλίμονο. Θα πρέπει όμως να βρούμε τη χρυσή τομή. Εγώ λοιπόν σε αυτό που με ρωτάτε, πολύ φοβάμαι ότι με την κανονιστική αυτή, απλά οι παραβατικοί αυτοί που ενοχλούν, δηλαδή θα συνεχίσουν να ενοχλούν. Και λέω, δεν είναι πιο σωστό ο ελεκτικός μηχανισμός να κάνει focus σε αυτούς που ενοχλούν. Δηλαδή, ξέρετε ότι πληρώνουν το μάρμαρο όλοι. Ναι, δηλαδή στοχοποιούμαστε όλοι σαν κλάδος και δεν σας κρύβω ότι αυτό μας ενοχλεί. Ενώ κατά δήλωση των ανθρώπων που είναι σε αυτή την ομάδα, την ποιότητα ζωής, φέτος το καλοκαίρι, αν θυμάμαι καλά και δεν κάνω κάποιο λάθος, υπόθηκε από την πλευρά τους ότι ενοχλούσαν 3 ή 4 μαγαζιά. Στο κέντρο του Ηρακλείου έχουμε πάνω από 200 μαγαζιά. Δηλαδή, σε όλους τους χώρους, ακόμα και στην κοινωνία, δεν έχουμε μία μικρή μερίδα που είναι παραβατική. Δεν θα ήταν προτιμότερο να κάνουμε focus και οι ελεκτικοί μηχανισμοί να κάνουν focus σε αυτούς που ενοχλούν, αντί να μιλάμε για όλη την εστίαση? Είναι πέρα για πέρα άδικο και είναι ένα μεγάλο παράπονο που έχουμε. Πιστεύετε ότι όλα αυτά τελικά θα εφαρμοστούν, κύριε Μανδαλιωτάκη? Κοιτάξτε, τώρα να είμαστε ειλικρινείς. Το Ηράκλειο έχει δύο πρόσωπα τα τελευταία χρόνια. Το χειμώνα δεν έχει κόσμο, το καλοκαίρι έχουμε κόσμο. Άρα το χειμώνα, εγώ λοιπόν θα αναρωτηθώ, θα απαντήσω, αν εγώ είχα ένα μπαρ, γιατί δεν έχω μπαρ, οπότε για μένα είναι πιο εύκολο, δεν είναι το πρόβλημά μου η μουσική, αλλά αν είχα ένα μπαρ και μου λέγανε να το κλείσω 1 η ώρα το βράδυ, να κλείσω τη μουσική, που όταν κλείσει τη μουσική κλείνει και το μαγαζί, γιατί είναι μπαρ, ενώ ξέρουμε ότι από τις 1 μέχρι τις 2 κάνεις περίπου το 20% του τζίρου σου, ξέρω, μου φαίνεται ότι δύσκολα θα το έκανα. Και δεν το λέω κακοπροαίρετα, έτσι προς Θεού. Εγώ σέβομαι απόλυτα τους ανθρώπους που μένουν. Το θέμα είναι όμως, το θέμα είναι να βρούμε τη χρυσή τομή και αυτός να κάνει τη δουλειά του και οι άνθρωποι να μην ενοχλούνται. Μάλιστα. Και έχουμε πολλά παραδείγματα μαγαζιών στο κέντρο που λειτουργούν χωρίς να ενοχλούν τον κόσμο. Είναι η συντριπτική πλειοψηφία. Από ό,τι γνωρίζουμε, η κυρία Ντονακάκη. Μα νομίζω ότι και η κυρία Ντονακάκη και ο κύριος Ποτουρίδης μίλησαν για περιορισμένα μαγαζιά. Μάλιστα, ο κύριος Ποτουρίδης έκανε για 2-3 περιπτώσεις και μάλιστα η κυρία Ντονακάκη, εδώ είναι και οι δύο, διορθώστε με αν κάνω λάθος, κάλεσε τον κύριο Ποτουρίδη να γίνονται καταγγελίες έτσι ώστε να μπορεί ο Σύλλογος Εστίασης να παρέμβει. Σωστά, κύριε Ποτουρίδη? Σωστά, έτσι είναι. Άρα εγώ νομίζω κύριε Ποτουρίδη. Ναι, βεβαίως κύριε. Συμφωνεί η πλειοψηφία των σωστών και τίμιων επιχειρηματιών με το ΔΣ που τόσα χρόνια τους τα λέμε αλλά τους καλύπτει? Δεν ξέρω, δεν θέλει να ασχοληθεί μαζί τους, τους φοβάται? Για ποιο λόγο δεν τους αποβάλλει από το ΔΣ του, από μέλη τους? Τι εννοείται? Αυτό είναι το ερώτημα. Εννοείται στους παραβάτες καταστηματάρχες να... ο Σύλλογος Εστίασης να τους αποπέμψει από το καταστατικό του? Να τους βγάλει από μέλη τους, αφού είναι παραβατικοί τόσα χρόνια και είναι 2-3, να αποβληθούν από μέλη τους και να συνεχίσουν μόνοι τους την πορεία τους. Κύριε Ποτουρίδη, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Αν μου επιτρέπετε, ας πούμε ότι γίνεται αυτό που λέτε, δεν θα αλλάξει τίποτα, πάλι θα ενοχλούν. Εδώ το θέμα είναι ο ελεγκτικός μηχανισμός
να κάνει focus σε αυτούς που ενοχλούν και να πάψουν να ενοχλούν. Αυτό εγώ νομίζω ότι αυτό θα είναι το καλύτερο και θα είναι και το πιο αποτελεσματικό μάλλον. Μα καταρχήν, εκεί καταλήγουμε πάλι. Μην νομίζετε, κύριε Δασκαλάκη, να σας πω αυτό που λέει και ο κύριος Μαδαριωτάκης είναι πολύ σωστό. Να σας πω κάτι που είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Ότι από τις χρήσεις γης έχουν ξεκινήσει τα προβλήματα, το είπε και στο Δημοτικό Συμβούλιο ο κύριος Καραντινός. Οι προηγούμενες δημοτικές αρχές το αμελήσανε και τώρα ήρθε ο κόμπος στο χτένι. Αφήσανε να απλωθεί. Με μία απλή γνωστοποίηση, κύριε Δασκαλάκη, ο καθένας μπορεί να ανοίξει χωρίς προϋποθέσεις οποιαδήποτε επιχείρηση. Έτσι σκοτώθηκε και το παιδί στο Λούνα Πάρκ, έτσι θα κουφαθούν και τα δικά μας τα παιδιά. Εμείς δεν είπαμε να κλείσει η μουσική. Πηγαίνετε μέσα, παίξτε στο πλαίσιο που δεν θα ενοχλείτε τους υπόλοιπους. Ας παίξετε και 80. Έξω να είναι 30. Μάλιστα. 80 λέει μέσα. Τώρα, αν θέλετε και 120 μέσα, δεν μας πειράζει εμάς. Αλλά έξω να μην ακούγεται. Είναι παράνομο πάνω από 80 όμως. Εδώ οι τηλεθεατές θέτουν και το θέμα των αυτόφορων, κύριε Αντωνακάκη. Ένα μεγάλο ζήτημα ότι πολλές φορές καλείστε να φτάσετε μέχρι την αστυνομική διεύθυνση και τα κρατητήρια. Θέλετε να πάρετε το λόγο? Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε. Δηλαδή το χωράει ο ανθρώπινος νους. Δεν μπορεί να γίνεται προσαγωγή για ένα τέτοιο λόγο. Να είμαστε σε συνθήκες άθλιες που επικρατούν μέσα στα κρατητήρια. Και λυπάμαι που το λέω αυτό, γιατί έχουμε πρόσφατα περιστατικά συναδέλφων που χωρίς λόγο και χωρίς ιδιαίτερο μάλλον λόγο έγινε προσαγωγή και πάθανε μέχρι και μόλυνση στο αίμα από τσιμπήματα εντόμων τα οποία υπήρχαν στα κρατητήρια. Και υπήρχαν και οι συνθήκες αυτές δηλαδή, που μπήκαν μέσα, του δημιούργησαν ψυχολογικά προβλήματα. Όχι γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι σκληραγωγημένοι ή δεν μπορούν να τα απεξέλθουν σε τέτοιες αντίξιες συνθήκες. Απλά το θεωρούμε πάρα πολύ άδικο για ένα τέτοιο πτέσμα, γιατί για μας είναι πτέσμα. Και όχι πλημέλημα, να έχουμε μια τέτοια αντιμετώπιση. Μάλιστα. Αυτό όμως είναι κάτι που έχει να κάνει με την αστυνομία. Θεωρώ ότι σε δεύτερο χρόνο θα πρέπει. Σε αυτό που πρότεινε ο κύριος Ποτουρίδης για να αποβληθούν από το ΔΣ, από τον Σύλλογο της Εστίασης, καταστηματάρχες που παρανομούν. Υπάρχουν πολλοί πιο απλοί τρόποι προκειμένου να συνετήσει κάποιος. Δεν χρειάζεται κάποιον να τον αποβάλεις. Ούτε εμείς είμαστε η τιμωρή της υπόθεσης. Απλά να γίνει μια σύσταση, να μην δημιουργείται πρόβλημα και να μην δημιουργείται και θέμα του ανταγωνισμού. Γιατί και για μας είναι πρόβλημα όταν κάποιος παίζει μουσική και κάποιος άλλος δεν παίζει και να έχει προβλήματα. Μάλιστα. Θα θέλατε να σχολιάσετε, κύριε Βοριά, το θέμα με τα αυτόφορα? Κοιτάξτε, δεν σας κρύβω ότι δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που στο αυτόφορο δεν καταλήγει ο ιδιοκτήτης, καταλήγουν οι εργαζόμενοι. Η αστυνομία, όταν θα πάει από καταγγελία εχορύπασης, πολλές φορές ζητάνε ποιος είναι υπεύθυνος του μαγαζιού. Αν ένας εργαζόμενος δηλώσει ότι είναι υπεύθυνος, καταλήγει στο αυτόφορο. Εγώ όμως θα ήθελα να πω όμως και κάποια πράγματα τα οποία. Καταρχάς, εγώ βλέπω ότι μπορεί να συμφωνούν όλοι στο καινούριο κανονιστικό πλαίσιο. Το θέμα όμως δεν είναι οι κανόνες να γίνονται, αλλά να εφαρμόζονται κιόλας. Και την ευθύνη αυτή τη στιγμή την έχει ο Δήμος να εφαρμόσει αυτή τη νέα κανονιστική και όποιος παραβιάζει, καλό είναι να απομονωθεί. Δεν είναι όλοι οι επιχειρηματίες το ίδιο. Υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες σέβονται και τον πολίτη, σέβονται και τον εργαζόμενο. Όμως, συμφωνούν όλοι εδώ. Εγώ θα διαφωνήσω όμως ένα κομμάτι. Έτσι. Όπως πολύ σωστά ακούω απόψεις ότι πρέπει να γίνονται φόκους και ελέγχοι, και εγώ θα ήθελα ελέγχους στον κλάδο του επισιτισμού. Και πρέπει να το καταλάβουμε ότι δεν στοχοποιείται. Στοχοποιείται από μόνος του. Όταν βγαίνουν δηλαδή τα στοιχεία του εργάνη, και δεν τα λέω εγώ, που το 60% δείχνει μια απασχόληση, ενώ θα είναι εργατικά χέρια, βγαίνουν τα στοιχεία της επιθεώρησης εργασίας που δείχνει ένα από τους κλάδους της παραβατικότητας στα θέματα των εργασιακών, είναι ο κλάδος του επισιτισμού. Αυτά δεν τα λέω εγώ, τα λένε τα στοιχεία. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτή η παραβατικότητα, δεν πρέπει να ελεγχθεί? Και λέω και επαναλαμβάνω, δεν είναι όλες οι επιχειρήσεις το ίδιο. Όταν όμως έχουμε κρούσματα ακραία, ακραία. Μόλις πριν μέρες ήρθε σε ταβέρνα άνθρωπος και κατήγγειλε ότι ο εργοδότης ζητούσε το δώρο, την άδεια, το επίδομα αδείας πίσω. Το κατέδεσε στην τράπεζα και τον εκβίαζε να τα γυρίσει πίσω. Έχουμε πολύ σκληρά λοιπόν φαινόμενα. Άρα λοιπόν οι κανόνες, που είναι όλες οι κανόνες, και σε αυτά που έχουμε δικαιώματα, αλλά και σε αυτά που έχουμε και υποχρεώσεις. Και δυστυχώς βλέπουμε καταστάσεις πάρα πολύ δύσκολες,
πάρα πολύ δύσκολες για τους εργαζόμενους και γι' αυτό εγκαταλείπουν και το χώρο και γι' αυτό έχουν ανάγκη από εργατικά χέρια. Γιατί αν δεν μπορείς να κρατήσεις το προσωπικό σου, έχεις προβλήματα. Στο επόμενο μέρος της εκπομπής θα ανοίξω λίγο το κομμάτι με τον κύριο Γρημανάκη στο πώς θα γίνει αυτός ο ελεγκτικός μηχανισμός. Άρα λοιπόν το θέμα δεν είναι, να γίνονται κανόνες. Είναι να εφαρμόζονται κιόλας. Και προς Θεού δεν είναι όλες οι επιχειρηματίες. Ακούσατε τι είπα πριν. Στην περίοδο του κορονοϊού, την απασχόληση, παρά τις δυσκολίες, στήριξε ο χώρος του επισιτισμού και δεν αμφισβητείται σε αυτό όσο μπορούσαν να δουλέψουν και αυτοί οι άνθρωποι. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτοί οι άνθρωποι πολλές φορές δεν στηριχτήκαν όπως θα έπρεπε να στηριχτούν οι μικρομεσαίες. Θέλω ένα σχόλιο. Πέρα όμως, κανόνες για όλους που να τηρούνται όμως. Θέλω ένα σχόλιο και από τον. Θέλετε να πείτε κάτι, κυρία Ντονακάκη? Όχι, εγώ νομίζω ότι μετά σε δεύτερο χρόνο θα πρέπει να το σχολιάσουμε το θέμα της εργασίας. Εντάξει. Να ολοκληρώσουμε με το πρώτο θέμα. Θέλω ένα σχόλιο και από τον κύριο Λεκάκη για όλα αυτά τα οποία έχουν ακουστεί μέχρι στιγμής. Καταρχήν να πω ότι το συνδικαλιστικό όργανο δεν είναι και αστυνομικό. Έχει νόμους και δεν εφαρμόζει ποινικές διώξεις προς τα μέλη του. Πρόταση του κυρίου Ποτουρίδη. Βεβαίως. Δεν έχει ποινική δίωξη, δεν έχει νομικό πλαίσιο έτσι ώστε να αποβάλει το μέλος από το σύλλογο. Αυτό όμως που θα μπορέσει να κάνει και αυτό επιβάλλει η συνδικαλιστική συνείδηση νομίζω και του σωματείου αλλά και σε όλα τα σωματεία τα οποία εκπροσωπεί τουλάχιστον η Ομοσπονδία μας, είναι να μιλήσει με τους ανθρώπους αυτούς από τη στιγμή που θα έχει καταγγελία ότι ενοχλούν και να μπορέσουν να συνεδριστούν και να βάλουν. Έχουμε πρόβλημα με το μικρόφωνο σας. Θα το φτιάξει, θα μπει τώρα ο συνάδελφος μέσα να το φτιάξει. Κύριε Ποτουρίδη, για να σας αποδεσμεύσω, εγώ κρατάω το γεγονός ότι ουσιαστικά περισσότερα είναι αυτά που σας ενώνουν από ότι αυτά που σας χωρίζουν. Τουλάχιστον εγώ αυτό κατανοώ και από την πλευρά της εστίασης και από την πλευρά της δημοτικής αρχής, αλλά και από την πλευρά των πολιτών. Δυστυχώς, σε μια πόλη όπως το Ηράκλειο που ξεπερνά τις 200.000 κατοίκους, πρέπει να μάθουμε να ζούμε και με αυτήν την ηχορύπανση. Όπως είπατε και ορθώς το είπατε, είμαστε μέσα στις 5 πόλεις με την περισσότερη χορύμπαση σε ολόκληρη την Ελλάδα. Από εδώ και πέρα, η επόμενη μέρα, πώς θα θέλατε να είναι? Η επόμενη μέρα μακάρι να είναι ήσυχη. Να απαντήσω όμως πρώτα στον κύριο Λεκάκη. Ο κάθε σύλλογος έχει ένα καταστατικό. Εάν κάποιος είναι αντικαταστατικός, δηλαδή δεν τηρεί τους νόμους, δηλαδή θα του το πεις μία, δύο, τρεις, ένα χρόνο, δύο χρόνια, πόσο θα επιμείνεις για να τον αποβάλεις? Και εγώ ήμουν κάποτε πρόεδρος τους σε μια άλλη ένωση κλπ. Και αποβάλαμε μέλη. Όποιος δεν τηρεί τους κανόνες. Ζούμε με κανόνες πλέον. Δεν είμαστε 10-15 άτομα εδώ πέρα. Έχω όμως κάποιες προτάσεις να κάνω και με αυτό να κλείσω. Τις οποίες ο κύριος Αγριμανάκης ευτυχώς και η Νέα Δημοτική Αρχή μας ακούει, γιατί τις δίνουμε πάντοτε προς το καλό, προς το βέλτιστο. Να τηρηθεί ένα αρχείο, να μην είναι, γιατί θα φύγει κάποτε ο υπάλληλος, θα πρέπει να υπάρχει μια τήρηση αρχείου, να υπάρχει μια συνέχεια της υπηρεσίας. Τα τοπικά συμβούλια που δίνουν τις παρατάσεις ωραρίου, να τηρούν και αυτές τις προϋποθέσεις. Κάναμε μια ωραία πρόταση στον κύριο Αγριμανάκη να ρίξουμε επιτέλους τα θόρυβα βεγγαλικά. Ας τελειώσουν, ας ξοδέψουν οι υπόλοιποι τα θόρυβόδη. Ο Δήμος Καβάλας το έχει εφαρμόσει. Δηλαδή, ας κάνουμε και κάτι πρωτότυπο υπέρ των πολιτών. Σιγά σιγά εδώ θα γίνει γκέτο το Ηράκλειο. Αν φύγουν οι κάτοικοι του κέντρου, θα ερημοποιηθεί, θα απαξιωθούν οι περιουσίες και στο τέλος δεν ξέρω ποιος θα μείνει εδώ πέρα. Θα υπάρξει ένα χάος εδώ στο κέντρο. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή όχι με αυτό. Και, να δώσω καταρχήν τον κύριο Λεκάκη, επειδή τον διέκοψα, επειδή αναφέρθηκε και σε εσάς ο κύριος Ποτουρίδης. Ναι, θέλω να συνεχίσω πάλι και ξαναλέω ότι δεν είμαστε αστυνομικά όργανα. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι να συνετίσουμε τους επαγγελματίες σε όλους τους κλάδους, όχι μόνο στην εστίαση. Γιατί αναφερόμαστε στην εστίαση. Να τηρούν τις προϋποθέσεις. Δεν μπορούμε ούτε να τους αποβάλουμε. Υπάρχει μια μεγάλη διαδικασία για να αποβάλεις ένα μέλος από το σύλλογο. Δεν είναι έτσι εύκολο να πει ο πρόεδρος ή το διοικητικό συμβούλιο ότι εσύ δεν τηρείς τις προϋποθέσεις και αποβάλλεσαι. Έχει μια μεγάλη διαδικασία. Νομίζω ότι το κυριότερο και το πιο ανθρώπινο από όλα, σε όλους μας νομίζω, είναι να συνετιστεί το μέλος αυτό και να εφαρμόσει τις διατάξεις που χρειάζονται έτσι ώστε να μην ενοχλεί. Βέβαια, θέλω να πω και κάτι, γιατί αναφέρθηκε και ο κύριος Βοριάς πριν και αναφέρουν, γιατί έχουμε πέσει σε ένα κλάδο και έχουμε στοχοποιήσει ένα κλάδο, ενώ τα φαινόμενα αυτά που αναφέρει ο κύριος Βοριάς και για τους υπαλλήλους αλλά και για τους ανθρώπους που ζητούν την επιστροφή χρημάτων από τους υπαλλήλους τους, συμβαίνει νομίζω στην πλειοψηφία των κλάδων. Νομίζω ότι συμβαίνει σε πάρα πολλούς κλάδους και είναι μεμονωμένα περιστατικά που δεν θα πρέπει να στοχοποιούν ένα
κλάδο συγκεκριμένο. Δηλαδή, όταν έχουμε μία ή δύο ή τρεις ή πέντε περιπτώσεις, δεν μπορούμε να στοχοποιούμε όλους τους επαγγελματίες ότι δεν είναι καλοί επαγγελματίες. Νομίζω ότι είναι πολύ λεπτό το ζήτημα και θα πρέπει να το κρατήσουμε όπως πρέπει. Όπως και στο θέμα της αστυνόμευσης. Σαφώς και οι νόμοι φτιάχνονται και θα πρέπει να φτιάχνονται και να τηρούνται, αλλά το να σέρνεται, να σύρεται ένας επαγγελματίας στα κρατητήρια και στο αυτόφορο για παραβάσεις τέτοιες που ενώ έχουμε περισσότερα και σοβαρότερα προβλήματα, νομίζω, για να ασχοληθεί η αστυνομία της πόλης και να τηρεί άλλα πράγματα όπως συμβαίνει με κλοπές, με διαρρήξεις και όλα αυτά τα φαινόμενα που έχουμε το τελευταίο διάστημα στις μεγάλες πόλεις που έχουν εξαπλωθεί ανεξέλεγκτα. Δεν νομίζω ότι ένας επαγγελματίας για μια παράβαση χορύπανσης θα πρέπει να σύρεται στο αυτόφορο. Πρωτού πάω στον κύριο Αγριμανάκη, θέλω να ευχαριστήσω την Γεωργία την Μακάκη και τον κύριο Μανδαλιατάκη από το κέντρο του Ηρακλείου. Θα ήθελα αν έχετε την καλοσύνη. Βεβαίως. Μάνο, θα ήθελα να ολοκληρώσει ο κύριος. Βεβαίως. Εδώ στο κέντρο υπάρχουν και άλλα προβλήματα που θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποιο από αυτά. Είναι πολύ σημαντικό να σας πω ότι έχουμε τεράστιο πρόβλημα, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, με τους επαγγελματίες επέτες. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω. Με τους επαγγελματίες επέτες έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μαζί τους και ανήλικα παιδιά 5, 6, 7, 8 χρονών και αναρωτιέμαι, σε αυτή την πόλη η ευαισθησία όσο αφορά τα ανήλικα παιδιά είναι αλακάρτ? Κάποιος θα ήθελα, αν μας ακούει κάποιος αρμόδιος, σας δώσει μια απάντηση. Είναι ντροπή να ανεχόμαστε αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν από αυτούς τους ανθρώπους. Ξαναλέω, μιλάω για επαγγελματίες επέτες. Βγάζουν πάρα πολλά λεφτά, εκμεταλλεύονται με σχρό τρόπο αυτά τα ανήλικα τα παιδιά. Αν θέλει η αστυνομία, αν θέλει ο εισαγγελέας, μπορούμε να του δώσουμε και πού κάνουν, πού μένουν αυτοί που είναι, εκμεταλλεύονται τα παιδιά, πού σταματάνε. Είναι ένα σημείο, είναι το πάρκο Θεοτοκόπουλο, ένα άλλο σημείο είναι η εκκλησία του Αγίου Τίτου στην πλατεία και ένα τρίτο σημείο που έχω δει τώρα τελευταία είναι που εκεί μοιράζουν τα χρήματα, είναι στον Άγιο Δημήτριο λίγο παρακάτω στην 25η Αυγούστου. Μάλιστα. Εγώ απορώ, πραγματικά απορώ, μόνο εμείς τα βλέπουμε αυτά? Δεν τα βλέπουν οι υπόλοιποι, δεν τα βλέπουν ο εισαγγελέας, δεν τα βλέπει? Πραγματικά απορώ. Μετά έχουμε σοβαρό θέμα με τα αδέσποτα. Παλιά είχαμε θέμα με τα αδέσποτα σκυλιά. Τώρα έχουμε θέμα με τα αδέσποτα γατιά. Μάλιστα. Να είστε λοιπόν, καλά. Θέλω καλά. Να σας ευχαριστήσω κύριε πολύ, Σπαλάκη, να ευχαριστήσω και τον... Σπαλάκη. Ναι, βεβαίως. Μια τελευταία κουβέντα, μια να αποδεσμεύσω τη ζωντανή μας σύνδεση. Ευχαριστώ τη Γεωργία, τον φίλο τον Γιάννη και τον Γιάννη τον Γιαλουράκη που μας έδωσε την εικόνα σε αυτές τις δύο εξαιρετικές ζωντανές για να κάνουμε πιο διαδραστική αυτή τη συζήτηση. Ναι, κύριε Ποτουρίδη. Να μιλήσω μόνο για τον τουρισμό, μιας και είμαστε τουριστική περιοχή και καλός και ορθός και θέλουμε τους τουρίστες, αλλά με τους δικούς μας κανόνες. Δεν θα πάμε να γίνουμε εδώ πέρα ούτε Μάλαγα, ούτε Ντουμπρόβνικ, ούτε και εγώ δεν ξέρω ποιο άλλο τουριστικό μέρος που δεν μπορούν οι κάτοικοι πλέον, έχουν απειδήσει η Βενετία που τους διώχνουν κλπ. Να θυμίσω το τελευταίο περιστατικό στον Άγιο Νικόλαο με τον Έλληνο Βέλγο, ο οποίος 3-4 τα ξημερώματα πέταξε ένα ποτήρι νερό από το δωμάτιό του σε μια παράνομη ταράτσα, η οποία ήταν σφραγισμένο μπαρ και λειτουργούσε. Είχε δεν ξέρω πόσα σφραγίσεις. Και την άλλη μέρα, επειδή του έκανε καταγγελία ο καταστηματάρχης, συνελήφθη και επενέβησαν μετά πρεσβείες, ιστορίες κλπ. Αυτό το τουρισμό που τους τελευταίους θα θέλουμε να τους διώξουμε και αυτούς, να μην ακοιμηθούν και οι άνθρωποι. Γιατί έχω τηλέφωνο από τη Χερσόνησο. 4-5 ξενοδοχεία, τι να κάνω? Λέω, υπάρχει κανονιστική στη Χερσόνησο. Ας το βρείτε εσείς. Εμείς έχουμε το δικό μας. Κυρία Λονακάκη, θέλετε να πείτε κάτι σε αυτό? Εγώ νομίζω ότι ο τουρισμός επιζητάει τη διασκέδαση. Όταν έρχεται εδώ στις διακοπές του, δεν θέλει να έρθει να κοιμηθεί. Θέλει να έρθει να διασκεδάσει, να γνωρίσει την πόλη μας, να δει
πώς διασκεδάζει εδώ ο κόσμος, πώς τι γεύεται. Όλα αυτά εδώ κάνουμε μια προσπάθεια όλοι οι φορείς μαζί και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να αναδείξουμε πρότυπο γαστρονομικό προορισμό το νησί μας και έχουμε κάνει ολόκληρη συνέργεια οι φορείς μαζί με τον πλοηγό, μαζί με το Δήμο, μαζί με την περιφέρεια, μαζί με πόσους φορείς. Και τώρα θα πούμε ότι θα έρχονται οι άνθρωποι εδώ και θα φοβόμαστε δηλαδή ότι μην τυχόν και δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα λίγο παραπάνω στον νησί. Εντάξει, θα προσέχουμε, είπαμε, πάντα στα πλαίσια της νομιμότητας. Αλλά όχι να περιορίσουμε και τον κόσμο να μην μπορεί ούτε να διασκεδάσει. Ηχομονώστε, μη λέτε άλλα πράγματα. Ηχομονώστε τα μαγαζιά σας. Τα μαγαζιά μας είναι ηχομονωμένα το 95%, κύριε Ποτουρίδη. Σταματήστε να συνεχίζετε τη στοχοποίηση, διότι αυτό δεν ισχύει. Είναι, το ξέρετε καλά. Το δικό σας το μαγαζί είναι ηχομονωμένο. Εμένα το δικό μου το μαγαζί δεν εκπέμπει μουσική καταρχήν. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Όταν εκπέμπατε μουσική, είχατε ηχομόνωση. Κύριε Ποτουρίδη, ακούστε, κύριε Ποτουρίδη και κυρία Τονακάκη, δεν θέλω να μπούμε τώρα σε προσωπική. Περιπτωσιολογία. Σε προσωπικό μπραντεβέρμα. Όχι, στη δική μου εκπομπή δεν θέλω προσωπικές επιθέσεις. Σας παρακαλώ πολύ. Είναι λίγα τα μαγαζιά, κύριε Δασκαλάκη, που έχουν ηχομόνωση. Εμείς δεν λέμε να μην παίξουν. Παίξτε, αλλά επενδύστε και σε κάτι στην ησυχία των ανθρώπων. Μάλιστα. Εγώ εκπροσωπώ 1.300 άτομα αυτή τη στιγμή. Δεν μιλάω εκ μέρους μου. Κύριε Ποτουρίδη, συγγνώμη, πάλι θα σας διακόψω. Εσείς δεν είπατε πρόσφατα ότι 2-3 μαγαζιά μόνο είναι αυτά που ενοχλούν. Τώρα μας λέτε ότι δεν υπάρχουν ηχομονώσεις, ότι ενοχλούν όλα. Ότι... Πώς τα λέτε αυτά τα πράγματα. Κύριε Δασκαλάκη, έχετε μπερδευτεί. Από το 1968 υπάρχουν άδειες. Ρωτήστε την αστυνομική διεύθυνση. Είναι ηχομονωμένα από το 1968 κάποια μπαρ, κάποια κλπ. Και αφού δεν είναι ηχομονωμένα, πώς δημιουργείται πρόβλημα που λέτε. Δημιουργείται πρόβλημα. Δεν έχουν ηχομόνωση. Τα καφενεία, τα γύρω-γύρω, αυτά τα οποία έχουν για καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος μιλάω. Ο κύριος Αγριμανάκης θέλει να πάρει το λόγο πολύ γρήγορα. Κύριε Αγριμανάκη, πρέπει να πάω στο τελευταίο λεπτό. Πρώτα απ' όλα, κάθομαι με στοικότητα, κύριε Δασκαλάκη, και ακούω και τους συνδημότες μας και την συνάδελφο την κυρία Τονακάκη, τον κύριο Ποντουρίδη και τους ανθρώπους που βγήκαν από το διαδίκτυο και με την διασύνδεση που είχατε. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Εγώ είμαι εδώ πέρα ακριβώς για να εξηγήσω στους συνδημότες, στους επιχειρηματίες. Ποια είναι η νέα κανονιστική και ποια είναι η πολιτική του Δήμου Ηρακλείου, εκπροσωπώντας και το Δήμο Ηρακλείου. Πρέπει να σας πω λοιπόν ότι ο Δήμος Ηρακλείου είναι ίσως από τους πρώτους Δήμους ανά τη χώρα που κάνει τέτοιου είδους κανονιστικές. Και ανοίγω μια παρένθεση να σας πω το εξής. Ότι εδώ υπάρχουν πολιτικές οι οποίες κάνουν τα πράγματα, τα προκαλούν τα πράγματα να γίνονται, δηλαδή είναι αυτό που λέμε proactive. Mm-hmm. Υπάρχουν πολιτικές και πολιτικοί που παρακολουθούν τα πράγματα να γίνονται και άλλοι. Πολιτικοί και πολιτικές οι οποίοι απορούν για τα πράγματα που γίνονται. Λοιπόν, σας λέω ότι το Ηράκλειο θέτει τους κανόνες, βάνει τις διαδικασίες για μια ισόρροπη, βιώσιμη καθημερινότητα και στον άξονα της ανθρώπινης ζωής, αλλά και στον άξονα της επιχειρηματικότητας. Και θέλω, επιτρέψτε με αυτό. Θα ξεκινήσουμε εσάς το επόμενο μέρος. Να κλείσω με αυτό. Εμείς ήρθαμε εδώ και ανοίγω, βάνω πολλά προσωπικά να σας πω ότι τραγουδάμε για να ενώσουμε τον κόσμο. Δεν τραγουδάμε για να διχάσουμε τον κόσμο. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι είμαι ευτυχής και ιδιαίτερα ικανοποιημένος γιατί και από τους φυσικούς φορείς και από τις συλλογικότητες της πόλης, αλλά και από, από το σύλλογο της εστίασης των ανθρώπων που ασχολούνται με τη διασκέδαση, είχα μια εξαιρετική συνύπαρξη, μια εξαιρετική διάδραση μεταξύ τους. Νομίζω ότι συναποφασίσαμε από κοινού τις πολιτές εκείνες που θα πρέπει να διέπουν το Δήμο Ηρακλείου βάνοντας τις κανονιστικές. Το επιχειρησιακό κομμάτι είναι μια άλλη διαδικασία. Αλλά τώρα μιλάμε για τον τοπικό νόμο. Θα συζητήσουμε για τον ελεκτικό μηχανισμό μετά, επειδή βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Κύριε Ποτουρίδη, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την συζήτηση μαζί απόψε. Στο επόμενο μέρος θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε πώς θα εξελιχθεί αυτός ο ελεκτικός μηχανισμός. Πάμε σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Ώρα αιχμής στην Crete TV, ομάδα μας και η σελίδα μας στο Facebook. Δασκαλάκης@crete.gr, το mail της εκπομπής. info@crete.gr, το mail του καναλιού. Και βεβαίως, 2810-38.000 στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Θέλω λίγο σε αυτό το μέρος να ανοίξουμε το κομμάτι, κυρία Γρημανάκη. Θα πάμε και στο κομμάτι των εργασιακών. Αλλά θέλω να ανοίξουμε λίγο το κομμάτι του ελεγκτικού μηχανισμού. Δηλαδή, όλη αυτή η κανονιστική μπορεί να εφαρμοστεί ελεγκτικά από την Δημοτική Αρχή. Κύριε Δασκαλάκη, πρέπει να σας πω ότι η Δημοτική Αρχή θέτει τους κανόνες, όπως είπα προηγουμένως, θέτει τους όρους, θέτει τις διαδικασίες. Φυσικά και δεν μπορεί η Δημοτική Αστυνομία να ελέγξει όλο αυτό τον όγκο δουλειάς που έχει, που καλείται μάλλον να κάνει από το πρωί που θα σηκωθεί ο πολίτης μέχρι και το βράδυ που κλείνει η Δημοτική Αστυνομία. Πρέπει να σας πω ότι όμως πολύ σύντομα η Δημοτική Αστυνομία
θα έχει την ευκαιρία να συμπεριλάβει στο δυναμικό της και άλλους δημοτικούς υπαλλήλους, που εκεί νομίζω θα έχει περισσότερη ευκαιρία από ό,τι έχει τώρα. Δεν μπορεί, αλλά εδώ μιλάμε για ένα κανόνα και μια διαδικασία που θα πρέπει όλοι οι πολίτες του Ηρακλείου να το ενστερνιστούν. Να ρωτήσω κάτι. Να το επειδή το Ηράκλειο, το είπαμε όλοι εδώ πέρα, είναι μια μεγάλη πόλη. Εστίαση και καταστήματα δεν έχει μόνο το κέντρο της πόλης του Ηρακλείου. Ακριβώς. Υπάρχουν και σε συνοικίες, υπάρχουν και σε άλλους πεζόδρομους. Πόσο εύκολο είναι, ακόμα και με την ενίσχυση της δημοτικής αστυνομίας. Γιατί, ας πούμε, υπάρχει ο φόβος, επειδή η δημοτική αστυνομία μπορεί να βρίσκεται πιο κοντά στις εστίες του κέντρου, να γίνεται ο έλεγχος εκεί και τα πράγματα να είναι ανεξέλεγκτα περιφερειακά. Όχι, όχι, κύριε Δασκαλάκη. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο κομμάτι της εστίασης, στην οποιαδήποτε πηγή χορύπανσης. Όχι, θέλω να σας πω ότι η δύναμη της δημοτικής αστυνομίας, αν και δεν είμαι αρμόδιος αντιδήμαρχος, έχει την αρμοδιότητα άλλος αντιδήμαρχος, είναι καταναμημένη ισόρροπα έτσι όπου να μπορεί να εξυπηρετήσει το σύνολο των ενεργειών που θα πρέπει να κάνει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σας λέω και πάλι, το δυναμικό δεν είναι ικανό να τα απεξέλθει σε όλες τις μεγάλες ανάγκες που έχει ο Δήμος Ηρακλείου. Όμως, η κανονιστική, κύριε Δασκαλάκη, επιβάλλει τις αρχές για τους κανόνες, όχι μόνο με αστυνομικά μέτρα, αλλά και με την κατανόηση και με την ηθική του κάθε ενός που ζει και υπάρχει σε αυτή την πόλη. Είναι ανάγκη, επιβάλλεται, να αγαπήσουμε την πόλη του Ηρακλείου. Η πόλη του Ηρακλείου μπορεί να έχει πολλές ατέλειες, αλλά είναι μια αγαπημένη και θέλω να σου πω μια όμορφη πόλη. Μια πόλη που έχει ζωντάνια, έχει άλλα χαρακτηριστικά. Μπορεί να τις λείπουν άλλα, όπως είναι το παραλιακό μέτωπο και η παραλία μέσα στο κέντρο του Ηρακλείου ή η μαρίνα, αλλά έχει άλλες ομορφιές και άλλα αξιοθέατα και άλλα πράγματα που μπορεί να αγαπήσει κάθε Ηρακλειώτης. Και νομίζω ότι, κύριε Δασκαλάκη, είναι ανάγκη πια όλοι να μπούμε στη λογική ότι να αγαπήσουμε την πόλη μας, να τη σεβαστούμε την πόλη μας, από την καθαριότητα μέχρι την κανονιστική της εικόνας. Εδώ με πιέζουν άνθρωποι της εστίασης να σας ρωτήσω, και θα το κάνω, ανοίγω παρένθεση, υπάρχει, λέει, σκέψη στη Δημοτική Αρχή για αύξηση των τελών κοινόχρηστων χωρών. Χαμογελάτε, κύριε Αγρημανάκη. Τώρα ανοίγεται μια καινούργια. Πολλά τα μηνύματα που μου έχουν έρθει από την αρχή της εκπομπής γι' αυτό. Ανοίγεται μια καινούργια διαδικασία που αφορά τα τέλη και τον προϋπολογισμό. Μια διαμόρφωση στις αρχές του μήνα, ναι, που είχε τεθεί στις αρχές του χρόνου, που είχε τεθεί σε κοινωνική διαβούλευση, που η ίδια η κυρία Ντονακάκη και πολλοί συνάδελφοί της λέγανε ότι εξακολουθούμε στο Ηράκλειο να πληρώνουμε πιο ακριβά τέλη κοινόχρηστων χώρων από ότι στο Κολωνάκι στην Αθήνα. Το σκέφτεστε αυτό? Κύριε Δασκαλάκη, πρέπει να σας πω ότι ήδη σήμερα πριν έρθω εδώ στην εκπομπή σας, είχαμε μια ευρεία σύσκεψη η δημοτική ομάδα στα πλαίσιο αυτών των κανονισμών και των διαδικασιών που επιβάλλουν τα τέλη αυξήσεις, μειώσεις ή εξορθολογισμό. Πρέπει να σας πω, είναι νομίζω και δημόσιο, γιατί από ό,τι είδα το έχει δημοσιεύσει και ο Δήμαρχος στα social media, ότι γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια για να σταματήσουν τα τέλη και των κοινόχρηστων χώρων αλλά και των δημοτικών τελών της καθαριότητας στο επίπεδο του 24. Γίνεται μια ελελογισμένη, δυνατή προσπάθεια διαχείρισης έτσι ώστε να δεν μην πάμε μπορείτε σε όμως να δεσμευτείτε για μια πιθανή εξέλιξη αρνητική, γιατί όχι, φαντάζομαι για το θέμα ότι των έχει να κάνει και με τα οικονομικά των Δήμων. Ακούστε, ναι, έχει να κάνει τα οικονομικά των Δήμων, αλλά πρέπει να σας πω ότι εκκρεμεί μια διαδικασία εξορθολογισμού για τους κοινόχρηστους χώρους καταστημάτων. Και εκεί θα χρειαστεί ενδεχομένως να κάνουμε κάποιες σημειακές αλλαγές. Εκεί δεν μπορώ να σας πω ακριβώς τι θα προκύψει και πώς θα προκύψει. Πάντως υπάρχει μια προσπάθεια, υπάρχει μια λελογισμένη προσπάθεια να κρατηθούν τα τέλη εκεί που είναι. Κυρία Ντονακάκη, ένα θέμα το οποίο απασχολεί αρκετά το χώρο της εστίασης και τις επιχειρήσεις της δικιάς σας είναι αν δείτε ότι αυτή η κανονιστική δημιουργεί ένα πρόβλημα στους τζίρους των καταστημάτων, πώς μπορούν να διασφαλιστούν οι εργαζόμενοι σας? Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι λίγοι, είναι πάρα πολλοί και κυρίως παιδιά νεαρής ηλικίας. Είναι όλα μία λυσίδα και εννοείται ότι όταν περιορίζονται τα ωράρια, περιορίζονται και οι εργαζόμενοι. Άρα λοιπόν αυτό θα δημιουργήσει και των πραγμάτων πρόβλημα. Βέβαια θα δούμε στην πράξη κανονιστική αυτή που θα εφαρμοστεί, γιατί πολλά λέμε ο καθένας μας και έτσι όπως το αντιλαμβανόμαστε το κάθε μέτρο που γίνεται, που παίρνουμε, αλλά να το δούμε και στην πράξη. Γιατί μπορεί μια στιγμή να μην αντέξουν τα μαγαζιά και να χρειαστεί να κλείνουν και πολύ νωρίτερα και να σταματήσουν και τη συνεργασία με τους ανθρώπους αυτούς. Αυτό θα το δούμε τις επόμενες μέρες. Σίγουρα ο περιορισμός των ωραρίων θα επιφέρει ζημιά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό για το εργατικό κέντρο και για τους εργαζόμενους, κύριε Βοριά, είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Αν κάποια στιγμή οι επιχειρήσεις στην προσπάθειά τους να σώσουν τους δικούς τους τζίρους μπουν στη διαδικασία περικοπής προσωπικού.
Κοιτάξτε, η μη απασχόληση προσωπικού. Καταρχάς, να πω άλλη μια φορά ότι δεν νομίζω ότι από κανένα στοχοποιεί το κλάδος επισυντισμού. Ούτε από το Δήμο, ούτε από το Εργατικό Κέντρο, ούτε κανένα από το πάνελ που είμαστε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Υπάρχουν προβλήματα, δυστυχώς, και θα επαναλάβω, γιατί θέλω να διορθώσω τον κύριο Λεκάκη στο γεγονός που αναφέρθηκα στα στοιχεία των Εργάνη, δεν υπάρχει άλλος κλάδος που το 55% δηλώνονται ως μη απασχόληση. Και μας απασχολεί αυτό, γιατί δυστυχώς οι διαπιστώσεις μας... Μέσα σε αυτό που δεν είναι το κομμάτι του τουρισμού. Όχι, καθαρά στον επισιτισμό. Καθαρά στον επισιτισμό. Εκεί όμως... Ξέρουμε και δυστυχώς αυτά τα παιδιά, γιατί συνήθως είναι νέα, απασχολούνται 8 και 10 ώρες και δηλώνονται 4 ώρα. Σε αυτό δεν υπάρχει. Η παραβατικότητα όμως γενικότερα, εννοείται, έχει δίκιο, υπάρχει παντού. Όπως έχει δίκιο ο κύριος Λεκάκης να λέει ότι τα σωματεία και οι συνδέσμοι δεν είναι αστυνομία, δεν μπορούν να διαγράφουν, δεν μπορούν να προχωρούν. Ωστόσο όμως δεν μπορώ να δεχτώ ότι χάθηκε ένα 15χρονο παιδί στα Χανιά, 3 παιδιά χαθήκαν και ένα 15χρονο. Εκεί θα περίμενα το σύνδεσμο, τον επισύντησμο, να βγει να καταδικάσει τον εργοδότη που απασχολούσε μέχρι τις 6 ώρα το πρωί ένα 15χρονο παιδί. Μπορεί να καταδικάσει γεγονότα. Mm-hmm. Δεν είναι δυνατόν να δεχόμαστε ως κοινωνία τέτοιες καταστάσεις. Αυτό το παιδί έφυγε άδικα. Και έφυγε άδικα με τεράστιες ευθύνες από πίσω, κύριε Δασκαλάκη. Άρα λοιπόν, ναι, δεν είμαστε αστυνομικοί, αλλά οφείλουμε όμως να καταδικάζουμε τέτοια πράγματα που χάνονται ζωές ανήλικα παιδιά. Μάλιστα. Κύριε Λεκάκη, θα έρθω σε εσάς, κυρία Λεκάκη, αλλά να δώσω για να είμαι δίκαιος. Δεν νομίζω ότι μπορεί να διαφωνήσει κανείς στο γεγονός αυτό που είπε και ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου. Σίγουρα, όταν έχουμε τέτοια γεγονότα και ειδικά και σε μια σύσκεψη που είχαμε το προηγούμενο διάστημα για το θέμα της λειτουργίας των καταστημάτων και το κέντρο διασκέδασης και με τον Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνου, είχαμε συζητήσει το πώς θα μπορέσουμε να βάλουμε τους κανόνες στα καταστήματα αυτά που απασχολούν επιτοπλίστων νέα παιδιά, τα οποία έχουν ανάγκη να δουλέψουν και σε πολλές περιπτώσεις είναι και φοιτητές οι οποίοι θα εργαστούν. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε το φαινόμενο αυτό και είναι μικρά παιδιά, ότι θα πρέπει να υπάρχουν κανόνες το πώς λειτουργούν αυτά τα καταστήματα και μέχρι τι ώρα απασχολούν τουλάχιστον τα νέα παιδιά, με ευθύνη προς τα παιδιά αυτά και προς τις οικογένειες που παίρνουν το βάρος όλο. Νομίζω ότι θα πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι ότι υπάρχουν αρκετές κανονιστικές πράξεις και όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος, οι οποίες θα πρέπει να εφαρμόζονται και θα πρέπει να τις στηρούν οι πολίτες. Δεν μπορεί να έχουμε ένα αστυνομικό για κάθε ένα πολίτη που λειτουργεί σε αυτή την πόλη. Ούτε και στη χώρα, νομίζω. Νομίζω ότι εμείς οι ίδιοι θα πρέπει να πάρουμε την ευθύνη για το πώς λειτουργούμε, για να ούτε να ενοχλούμε τους διπλανούς μας, αλλά και να μπορέσουμε και να λειτουργούμε όμορφα και συνετά σε μια πόλη. Θέλουμε μια πόλη όμορφη, τη ζητούσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Έχουμε αρκετές πεζοδρομήσεις, ένα ευχάριστο Ηράκλειο να περπατάει κάποιος και να το χαίρεται. Μια πόλη που πρέπει να τη χαιρόμαστε πρώτα εμείς και μετά οι τουρίστες που έρχονται εδώ πέρα. Άρα εμείς πρέπει να τη σεβόμαστε όλοι και σαν επαγγελματίες αλλά και σαν πολίτες. Μου ζητήσατε το λόγο, κυρία. Όχι, εγώ ήθελα να πω σε αυτό που είπε ο κύριος Βοριάς ό,τι αφορά τον συνάδελφο στα Χανιά. Ότι εννοείται ότι δεν έχουμε ακόμα αποδοθούν ευθύνες, δεν ξέρουμε ακριβώς τι έχει συμβεί εμείς, αλλά σε κάθε περίπτωση εννοείται ότι τα καταδικάζουμε όταν υπάρχουν τέτοια φαινόμενα εξαντλητικών ωραρίων και κυρίως σε μικρά παιδιά τα οποία δεν έχουν ιδιαίτερες αντοχές. Από εκεί και μετά όμως, εμείς αυτό που κάναμε και όπως το είπε και ο κύριος Λεκάκης, σε μια σύσκεψη που την προκαλέσαμε επί τούτου για το σκοπό αυτό ήταν να περιοριστεί το ωράριο στα μαζική εστίαση που εκεί κυρίως με τις εκδηλώσεις και τους γάμους πηγαίνουν μέχρι τις πρωινές ώρες, να υπάρχει ένα πλαφόν στο ωράριο και να είναι το πολύ μέχρι τις 4. Mm-hmm. Που εκεί είναι άλλη κανονιστική και εκεί, είπαμε, παίζουν στα 100 δεσιμπέλ, μπορούν να παίζουν λίγο παραπάνω και είναι και εκδηλώσεις που δεν μπορείς να τις ελέγξεις ιδιαίτερα. Εγώ νομίζω ότι αυτό το θέμα με την κανονιστική θα είναι ακόμα πιο επίκαιρο από την επόμενη τουριστική περίοδο και μόλις αρχίσει να καλοκαιριάζει ξανά ο καιρός, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι ακόμα και οι άνθρωποι της εστίασης δεν έχουν αντιληφθεί ότι θα βρουν μπροστά τους την κανονιστική αν πρόκειται για ένα κλαμπ, μπαρ ανοιχτό, το οποίο δουλεύει, κυρία Γρημανάκη, με πολύ κόσμο, αλλά χωρίς κλειστό χώρο. Κύριε... Και επίσης θέλω να σας βοηθήσω με ένα ερώτημα που θέτουν. Τι θα γίνει, λέει, με τις εκδηλώσεις που γίνονται το καλοκαίρι σε συνοικίες της πόλης του Ηρακλείου, τα λεγόμενα συνοικιακά πανηγύρια. Ναι. Θέλω να μου αφήσετε να τα απαντήσω με μια σχετική ευκαιρία για να είμαι κατανοητός. Πρώτα απ' όλα να σας πω το εξής. Επειδή πάλι μάλλον ολισθαίνομαι στο κομμάτι του κλεισίματος, δεν μιλάμε για το κλείσιμο του ωραρίου. Μιλάμε μόνο
Κλείσιμο μουσικής. Κλείσιμο μουσικής. Νομίζω ότι το ξεκαθαρίσαμε αυτό από την αρχή. Τελεία και παύλα. Τώρα, για τον τουρισμό. Θέλω να είμαι πολύ σαφής. Ξέρετε, το Δήμος Ηρακλείου κάνει μια τεράστια προσπάθεια να κάνει το Ηράκλειο ένα city break προορισμό 365 ημερών. Ξέρετε επίσης ότι το Ηράκλειο είναι γαστρονομική πόλη της UNESCO. Είναι μια κατάκτηση την οποία την έχουμε κερδίσει και την οποία θα πρέπει να κάνουμε δράση πάνω σε αυτό. Γιατί υπάρχει κόσμος που θέλει να φύγει, να κάνει 5 μέρες διακοπές, 3 μέρες διακοπές και να πάει να γευτεί την γαστρονομία της πόλης. Το Ηράκλειο δε συγκεντρώνει το σύνολο της γαστρονομίας του νησιού ως κέντρο του νησιού, έχοντας υπόψη μας και τη μελέτη των 7 χωρών. Ξέρετε τι σημαίνει κριτική διατροφή, ξέρετε τι σημαίνει κριτική δίαιτα και μάλιστα κουλτούρα ζωής των κριτικών. Αυτά είναι σημεία, είναι στρατηγικά σημεία, ισχυρά σημεία τα οποία πρέπει να προβάλλουμε προς την αγορά του τουρισμού. Να αναπτυχθεί ο τουρισμός ισόρροπα, βιώσιμα και με έναν τρόπο που θα έχει καθ' όλη τη διάρκεια του έτους κόσμο. Αλλά τώρα το πρόβλημα μας εδώ είναι να βάλουμε τις αρχές και στους κανόνες. Γιατί ξέρετε, κύριε Δασκαλάκη, οποιαδήποτε κοινωνία, οποιαδήποτε κοινότητα είναι αδόμητη, είναι χωρίς κανόνες, χωρίς διαδικασίες, είναι ένα χάος, είναι μια χάβρα. Εδώ πάμε να θέσουμε τους κανόνες. Και φυσικά δεν μπορεί να υπάρξει κάθε ένας αστυνομικός πίσω από ένα μαγαζί και να λέει «Α, τηρείς τον κανόνα, δεν τηρείς τον κανόνα». Είμαστε εδώ για να τον υπερασπίσουμε και εμείς ως πολίτες. Εθελοντικά, όλοι να βοηθήσουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος που δεν ενοχλεί, κύριε Δασκαλάκη, να μην παίζει μουσική. Αυτός όμως που ενοχλεί δεν μπορεί να συνεχίσει να ενοχλεί. Δεν μπορεί την ποιοτική καθημερινότητα που θέλουμε να είναι σε υψηλό βαθμό της ζωής των πολιτών να την αμαυρώνουν 3, 4, 5, 10 άνθρωποι. Δηλαδή, να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Γρημανάκη. Κάποιος που μπορεί να οδηγεί τη νύχτα έχοντας τη μουσική στο τέρμα. Το ζούμε στο Ηράκλειο αυτό. Ή μπορεί να παραβιάσει ένα πεζόδρομο με τη μηχανή του. Αυτό πώς θα ελεγχθεί από τη Δημοτική Αρχή στις 3, στις 4 ή στις 5 τα ξημερώματα? Το αυτοκίνητο που παίζει στα full decibel και γυρίζει το Ηράκλειο δεν αφορά τη Δημοτική Αστυνομία. Είναι θέμα της Δημοτικής Αστυνομίας, κυρίως είναι θέμα της Ελλάς. Άρα ούτε τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν αφορούν τη Δημοτική Αστυνομία. Ακούστε, η Δημοτική Αστυνομία έχει ένα ωράριο. Το βράδυ δεν εφημερεύει, δεν νυχτερεύει. Ναι, καταλαβαίνω. Η Δημοτική Αστυνομία, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι όλα αυτά που περιγράφετε τώρα σημαίνουν συνήθως βραδινές ώρες. Εκεί όπου δεν υπάρχει η Δημοτική Αστυνομία. Εκεί το ρόλο τον έχει η Ελλάς. Φυσικά και αυτά δεν επιτρέπονται. Φυσικά και αυτά πρέπει να τα περιορίσουμε. Όμως σε αυτά δεν μπορεί κανείς να βάλει κανόνες, γιατί δεν έχει σταθερά σημεία. Δεν έχει τη σταθερότητα πάνω στην οποία θα χτίσει αυτόν τον κανονισμό. Αυτό όμως που θέλω να σας πω είναι ότι εμείς θέλουμε μια ζωντανή πόλη. Θέλουμε μια πόλη που θα είναι ευτυχισμένη. Που ο καθένας που ζει και υπάρχει και λειτουργεί σε αυτή την πόλη θα είναι ευτυχισμένος για το ότι ζει σε αυτή την πόλη. Δεν θέλουμε τους μισούς να είναι καλά και άλλοι μισοί να υποφέρουν. Δεν θέλουμε επίσης τα μαγαζιά μας και η επιχειρηματικότητα να υποφέρει. Θέλουμε να βοηθήσουμε την επιχειρηματικότητα. Γιατί τυχαίνει να είμαι και στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας ως αρμόδιος αντιδήμαρχος. Θέλουμε την επιχειρηματικότητα να αναπτυχθεί πάνω σε κανόνες, διαδικασίες, ισόρροπες. Ξέρω τι σημαίνει, κύριε Δασκαλάκη, να έχεις προσωπικό. Ξέρω τι σημαίνει να κάνεις αγώνα για να μπουν πελάτες στο μαγαζί σου. Ξέρω τι σημαίνει να πρέπει να πληρώσεις το ΕΦΚΑ. Τα ξέρω πάρα πολύ καλά. Αλλά ξέρω επίσης πολύ καλά ότι και αυτός ο άνθρωπος ο οποίος δουλεύει το πρωί, πολύ πρωί, είτε σε ένα ταξί, είτε η δουλειά του ξεκινάει 3 ώρα το πρωί, ή έχει ένα παιδί στο σπίτι του, ή που είναι μωρό, που τον ξενυχτάει έτσι κι αλλιώς, ή έχει έναν άρρωστο άνθρωπο σπίτι του, πρέπει να κοιμηθεί, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι η υπερβολική χορύπαση έχει επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία, που πολλές φορές είναι επιβλαβής στη συνολική υγεία του ανθρώπου. Αυτό πρέπει να το λάβουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη. Και δεν δέχουμε πουδενή αυτή την αντιπαράθεση μεταξύ στοχοποίησης ή μη στοχοποίησης. Εδώ είμαστε όλοι μαζί να συναποφασίσουμε, και αυτές είναι οι πολιτικές και η κουλτούρα. Η πολιτική κουλτούρα της νέας Δημοτικής Αρχής είναι να κάτσουμε σε ένα τραπέζι, να κουβεντιάσουμε με τις αντιπαραθέσεις μας, αλλά με επιχειρηματολογία, όχι με είδα, άκουσα, φαντάστηκα, με επιχειρήματα. Να κάτσουμε να συναποφασίσουμε αυτές τις πολιτικές οι οποίες θα κάνουν τη ζωή μας καλύτερη, είτε την επιχειρηματική μας ζωή, είτε την προσωπική μας ζωή, την κοινωνική. Επειδή απομένουν μόλις 2 λεπτά, μου ζητήσατε το λόγο. Εγώ ήθελα να πω ότι αφορά τους εξωτερικούς χώρους, ότι και εσείς ο ίδιος είπατε στο διάλειμμα για κάποιο μαγαζί υγειονομικού ενδιαφέροντος, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο μαγαζί που το επισκέπτεται πάρα πολλοί κόσμος και κυρίως νεολαία, ότι περνάτε και δεν ακούτε καν τη μουσική, το είναι ένα εξωτερικός χώρος. Άρα αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν προδιαγραφές. Αν κάποιος κάνει μία έκθεση μηχανολογική για να μπορεί να παίζει και στον εξωτερικό χώρο, μέχρι ένα αρκετό ικανοποιητικό ωράριο. Άρα λοιπόν όλα ελέγχονται και όλα προλαμβάνονται, αν θέλουμε. Μάλιστα. Κύριε Βοριά, θέλω να σας μεταφέρω ένα ερώτημα που έχει έρθει με τηλεθεατή. Πώς μπορεί το εργατικό κέντρο να διασφαλίσει τις θέσεις εργασίας στην εστίαση? Δεν μπορεί. Αυτό είναι δουλειά άλλων, δεν είναι το εργατικό κέντρο.
Εμείς παλεύουμε, θέλουμε μια υγιή επιχειρηματικότητα, ιδιαίτερη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, η οποία αποτελεί τη ροχοκαλιά της απασχόλησης της χώρας μας, μην το ξεχνάμε. Δεν είμαστε ούτε Γαλλία ούτε Γερμανία. Θέλει γενικότερα θέμα στήριξης της επιχειρηματικότητας, η οποία παράγει και θέσεις εργασίας, οι οποίες μπορούν να κρατήσουν διαχρονικά. Από εκεί και πέρα τώρα για τη διατήρηση των θέσεων εργασίας, επαναλαμβάνω, είναι θέματα πολιτικής, της κεντρικής εξουσίας και όχι δουλειά του εργατικού κέντρου. Μάλιστα. Μου έχει έρθει ένα, κατά τη γνώμη μου, πολύ εύστοχο μήνυμα, που δεν, και ευτυχώς που με βοηθάνε, γιατί το αμέλησα. Σας ρώτησα για το θέμα με τι γίνεται με τα πανηγύρια. Και βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και βλέπω ότι υπάρχει και ένας περίεργος τρόπος με τον οποίο θα λειτουργούν αυτά τα πανηγύρια. Τι είναι πανηγύρι, τι δεν είναι πανηγύρι, τι έχει φιλανθρωπική υφή, τι έχει φιλανθρωπικό χαρακτήρα και τα σχετικά. Αυτό το ξεχάσαμε, κύριε Δασκαλάκη, παρότι με ρωτήσατε, στη ροή του λόγου το ξεχάσαμε. Ναι, αυτό είναι ένας επίσης σημαντικό στρατηγικό σημείο του κανονισμού της συγχωρήπανσης που έχει να κάνει με τους πολιτιστικούς συλλόγους. Ξέρετε πολλές φορές ότι στην προσπάθεια ή μάλλον ως προμετωπίδα πολιτιστικός σύλλογος έκρυβε πίσω του άλλα συμφέροντα. Mm-hmm. Οπότε και ξέρουμε πολύ καλά ότι πολλά πανηγύρια τέτοιου επίπεδου φτάνανε μέχρι το πρωί τις 6-7 η ώρα και με όχι μόνο αυτά, με βανδαλισμούς και άλλα πράγματα. Είπαμε λοιπόν το εξής, ότι εφόσον είναι για κοινωνικό σκοπό και δεν έχει διασκέδαση, ο χώρος θα δίδεται δωρεάν στον οποιοδήποτε σύλλογο αποδείξει με βάση το καταστατικό το ότι είναι όντως σύλλογος πολιτιστικός και όχι μόνο. Επίσης, όταν πρόκειται για διασκέδαση, θα πρέπει αυτή τη στιγμή, έτσι κι αλλιώς υπήρχε μια βάνση που δίνανε οι συλλόγοι 150 ευρώ, πήγε στα 200 ευρώ αυτή η βάνση, πάνω στην οποία δινόταν ο χώρος. Όμως, ταυτόχρονα, ζητάμε και μια εγγυητική επιστολή των 1.000 ευρώ, όχι για να τη χρησιμοποιήσουμε ως έσοδο, αλλά για να είναι ένας τρόπος να παραδοθεί ξανά πίσω ο δημόσιος χώρος στην ώρα που προβλέπει ο κανονισμός, με τον τρόπο που προβλέπει και με την καθαριότητα ή το βανδαλισμό που δεν θέλουμε να υπάρχει. Οπότε τα 1.000 ευρώ κρατιόνται για να επιστραφούν εφόσον ο χώρος γυρίσει πίσω. Θέλουμε τα πανηγύρια. Τα πανηγύρια πρέπει να σας πω ότι αποτελούν άελλη πολιτιστική κληρονομιά της παράδοσής μας. Τα θέλουμε όμως με τέτοιο τρόπο που και αυτά να μην ενοχλούν την ανθρώπινη καθημερινότητα, γιατί ξέρετε ότι γίνεται συνήθως σε γειτονιές, γίνεται σε γήπεδα, γίνεται κάπου εκεί που υπάρχει και πολύ πυκνοκατοικημένη περιοχή. Οπότε ναι, αυτό έτσι κι αλλιώς την άδεια την παίρνουν από το τοπικό διαμέρισμα, αλλά και εμείς ως Δημοτική Αρχή έχουμε την ευθύνη να επιβάλλουμε τον νόμο και τις αρχές που θα διέπουν αυτές. Θα κλείσουμε εσάς, κύριε Λεκάκη. Σας έχω αδικήσει πολύ στη σημερινή συζήτηση. Ναι, κυρία Τονακάκη, μου ζητάτε διαρκώς τον λόγο. Ό,τι αφορά τις εκδηλώσεις, θέλω να πω το εξής, ότι καλώς να γίνονται οι εκδηλώσεις, αλλά απλά να γίνονται σε τέτοια σημεία που ο Δήμος να αξιολογεί, που να μην ενοχλούν ούτε και την επιχειρηματικότητα, όχι μόνο τους πολίτες. Δηλαδή και εμάς τα μαγαζιά, όταν γίνονται δίπλα μας ένα σωρό εκδηλώσεις, ακόμα και στα πάρκα ή με αυτές τις εκδηλώσεις, πολλές φορές και ο Δήμος προκαλεί καμιά φορά. Βέβαια, γίνονται σε ωράρια που δεν είναι το ίδιο όπως γίνονται τα πανηγύρια που πάνε μέχρι πρωίας πολλές φορές. Αυτό μας κάνει να δημιουργεί θέμα του ανταγωνισμού. Άρα θα πρέπει να το λάβουμε και αυτό υπόψη μας. Δηλαδή, πρόσφατα έγινε μια εκδήλωση στο κέντρο που δεν μπορούσε κανένα μαγαζί να δουλέψει από τη μουσική. Όπως και μέσα στο πάρκο του Θεοτοκόπουλου που κάνουν διάφορα. Θα βάλει πρόστιμο Δήμο στο Δήμο. Ναι, ο Δήμο στο Δήμο. Άρα λοιπόν η τάξη θα πρέπει να εφαρμόζεται προς κάθε κατεύθυνση. Θα σας πω όμως, κυρία Τονακάκη και κύριε Δασκαλάκη, νομίζω είναι μείζον σημασία αυτό να πω. Είπε ένα παράδειγμα η κυρία Δονακάκη. Έχω και εγώ άλλο ένα παράδειγμα να πω για τους συναδέλφους της κυρίας Δονακάκη, όπου μου ζήτησαν από τη Δημοτική Αρχή να τους δοθεί χώρος δημόσιος. Τους δόθηκε με κανονισμό από την τάδε ώρα μέχρι την τάδε ώρα. Θέλω να σας πω ότι ήταν τόσο συνεπής, ώστε 5 λεπτά πριν από τον κανονισμό είχαν σταματήσει σπουδαία μουσική σε μια γειτονιά του Ηρακλείου. Θέλω να πω ότι υπάρχει διάθεση και ειδικά των νέων ανθρώπων να βοηθήσουν πάνω στη διαδικασία μιας γενικότερης κουλτούρας αγάπης για την πόλη μας. Εμείς θέλουμε την πόλη μας και να διασκεδάζει. Θέλουμε τους νέους μας να διασκεδάζουν. Όχι να φτάνουν στα σημεία τα ακραία, αλλά να διασκεδάζουν και να ξεφαντώνουν με έναν τρόπο τέτοιο που και η ζωή θα είναι καλή, αλλά και η ποιοτική καθημερινότητα του ανθρώπου δεν θα βλάπεται. Κύριε Λεκάκη, θεωρείτε ότι η επιχειρηματικότητα με όλες αυτές τις παρεμβάσεις μπορεί να επηρεαστεί σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό? Γενικότερα, κυρία Δασκαλή. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο κομμάτι της εστίασης. Ναι, δεν είναι γιατί μόνο οι εκδηλώσεις, ας πούμε, τις γιορτές προσελκύουν κόσμο στην αγορά. Βέβαια. Και δεν είναι μόνο η εστίαση που επηρεάζεται. Γιατί αυτό θέλω να πω. Οποιαδήποτε παρέμβαση γίνεται, σίγουρα επηρεάζει γενικότερα την επιχειρηματικότητα. Δηλαδή, αν καταλάβουμε, ας πούμε, αυτή τη στιγμή ότι αν λόγω της κανονιστικής συγχωρήπανσης που είπα και πριν ότι εμάς μας βρίσκει σύμφωνος και δεν μπορούν να υπατεθούν οι όροι και οι προϋποθέσεις που θα μπορούν να λειτουργήσουν τα καταστήματα και δεν έχουμε κλείσιμο καταστημάτων, θα υπάρχει μια αλυσίδα
που συνεπάγεται σε όλα τα επαγγέλματα. Γιατί εξαρτώνται πάρα πολλά καταστήματα. Εξαρτώνται οι κρεοπόλες, εξαρτώνται οι φούρνοι, εξαρτώνται τα ποτά. Για να μην, και όλη σχεδόν η αλυσίδα των επαγγελματιών που είναι γύρω από αυτό το κομμάτι. Είναι το κομμάτι αυτό που στηρίζει την κοινωνία σήμερα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά και μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Δυστυχώς για εμάς ο τουρισμός είναι το πρώτο προϊόν που έχουμε στο νησί μας. Για να μην πω στη χώρα. Δεν έχουμε μεγάλη βιομηχανία. Η μεγαλύτερη μας βιομηχανία είναι αυτή. Πλέον δεν μπορούμε να στηριχτούμε κάπου αλλού. Βλέπουμε ότι χάνουμε τον πρωτογενή τομέα. Δεν υπάρχει μεταποίηση στη χώρα, δεν υπάρχει βιομηχανία. Άρα λοιπόν θα πρέπει με νύχια και με δόντια νομίζω να στηρίξουμε αυτές τις προσπάθειες, να είμαστε όλοι μαζί και να βρίσκουμε τις λύσεις έτσι ώστε να μην έχουμε κλείσιμο επιχειρήσεων. Και θέλω να αναφέρω και κάτι, γιατί αναφέρθηκε και ο πρόεδρος του Συλλόγου πριν, ότι με μια γνωστοποίηση ανοίγει μια επιχείρηση. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Μπορεί να κάνει τη γνωστοποίηση, αλλά μετά θα πρέπει στις αρμόδιες υπηρεσίες να προσκομίσει τα κατάλληλα έγγραφα που του δίνουν τη δυνατότητα να συνεχίσει να λειτουργεί σαν επιχείρηση. Δεν είναι τόσο απλή η διαδικασία. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια, και έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα, έχει βομβαρδιστεί η επιχειρηματικότητα με νομοθετήματα που έχουν να κάνουν είτε με την ψηφιακή τεχνολογία, είτε από την πλευρά του Δήμου με άλλες διαδικασίες, και συνεχώς βάλετε πείμα του. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα χάσουμε άλλες επιχειρήσεις στο νησί μας. Γιατί θα είναι θλιβερό και δεν μπορούμε πλέον να κρατήσουμε την επιχειρηματικότητα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι στην πανδημία πάνω από 500.000 νέα παιδιά της χώρας μας έφυγαν στο εξωτερικό και αυτά δεν πρόκειται να ξαναγυρίσουν. Και εμείς θέλουμε να γυρίσουν. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή όλες οι επιχειρήσεις αντιμετωπίζουν πρόβλημα στο εργατικό τους δυναμικό. Δεν υπάρχει επιχείρηση να μην ζητάει εργατικό δυναμικό και δυστυχώς δεν υπάρχει εργατικό δυναμικό στη χώρα. Άρα λοιπόν θα πρέπει με νύχια και με δόντια νομίζω να κρατήσουμε αυτό που έχουμε κρατήσει. Θα προσθέσω κάτι στον κύριο Λεκάκη. Εγώ θεωρώ ότι το θέμα του εργασιακού είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο θέλει άλλη εκπομπή για να το αναλύσουμε. Έχει κυρίως να κάνει με την επιδοματική πολιτική. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε 8.000 ανέργους στο Ηράκλειο και να δίνουμε τόσα εκατομμύρια στα επιδόματα. Ποιοι παίρνουν επιδόματα? Όσοι δουλεύουν εποχιακή και οι τρεις μήνες πληρώνονται με ποσό των 540 ευρώ. Επί 3.000 άνεργοι είναι εποχιακοί. Άνεργοι, δεν πρέπει να πληρωθούν. Με επιδόματα, κανονικά θα έπρεπε να υποστηριχτεί η εργασία και όχι η ανεργία για μας. Έτσι είναι το σωστό. Όταν τελειώνει ένας εποχιακός εργαζόμενος το χειμώνα, πού θα βρει δουλειά? Γιατί δεν μπορεί να βρει? Δεν πρέπει να παίρνει ένα ταμείο ανεργίας? Πώς θα ζήσει? Να παίρνει το ταμείο ανεργίας. Εμείς δεν λέμε να μην το παίρνει, αλλά να του δίνετε το δικαίωμα να μπορεί και να εργαστεί αν το επιθυμεί. Ξέρετε πόσο αυτή τη στιγμή δεν έρχονται να δουλέψουν σε εμάς και μας λένε φοβούνται μην χάσουν το ταμείο ανεργίας. Οπότε να αμέσως ένα μείζον θέμα το οποίο. 25, συγγνώμη, γιατί εδώ πέρα παραποιούνται τα θέματα. Όχι, δεν παραποιούνται. Αυτή τη στιγμή μόνο στο νομό Ηρακλείου εποχικοί εργαζόμενοι ξεπερνούν τους 25.000. Οι οποίοι λιώνουν στην εργασία, ιδιαίτερα στα ξενοδοχεία, και μένουν 6 μήνες άνεργοι. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πρέπει να ζήσουν τους 6 μήνες? Δεν πρέπει να ζήσουν. Άρα λοιπόν, πρέπει να παίρνουν επιδομάδα. Από αυτούς έχουν κάθε δικαίωμα κάποιοι να εργαστούν και εργάζονται. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, αύριο φεύγουν, κύριε Δασκαλάκη, 20 οδηγοί τουριστικών λεωφορείων, τελείωσε η σεζόν και πάνε στη Γερμανία να δουλέψουν στο αστικό λεωφορείο. Γιατί οι Γερμανοί θέλουν μόνο Έλληνες οδηγούς. Μόνο Έλληνες, και αυτό μας τιμάει σαν χώρα. Δυστυχώς εδώ πέρα το μόνο χώρα η οποία δεν αναγνωρίζεται το κύρος και εργατικότητα του ελληνικού εργατικού δυναμικού είναι η ίδια η Ελλάδα. Άρα λοιπόν μη λέμε επιδόματα, για να πάρει ένας άνεργος επίδομα πρέπει να εργαστεί 2 χρόνια τουλάχιστον και να κάνει ένα αναριθμό συγκεκριμένο ενσύμων. Ένας στους 11 παίρνει ταμείο ανεργίας από τους άνεργους που είναι καταγραμμένοι στο ήδη υπάρχουν Μητρό, που η ανεργία αυτή τη στιγμή είναι στοχευμένη. Δεν υπάρχει ανεργία έτσι όπως το εννοούμε. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν εδώ. Ελπίζω να καταφέραμε να διαφωτίσουμε τους τηλεθεατές για αυτή τη νέα πραγματικότητα στην πόλη του Ηρακλείου. Να σας πω την ερχόμενη Δευτέρα, λόγω 28 Σεπτεμβρίου, δεν θα είμαστε μαζί. Μετά από 15 ημέρες ξανά εδώ, σε ώρα αιχμής, με μία ακόμα δημοσιογραφική έρευνα. Κυρίες και κύριοι, καλό σας ξημέρωμα.